να έχετε την ευλογία του Κυρίου. Έχω κάνει εδώ μία λίστα και η οποία και αντιπροσωπεύει τις δραστηριότητες της νέας τάξης πραγμάτων, γιατί είναι αλήθεια ότι πρέπει κάτι να πούμε χωρίς φόβο στους πιστούς, γιατί βρήκα ότι οι γνώσεις δεν είναι σε όλους. Μπορεί να είμαστε έξυπνοι άνθρωποι και τα λοιπά, να έχουμε διάφορες δραστηριότητες, ξέρω εγώ, αλλά στα πνευματικά καμιά φορά αγνοούμε ή δεν θέλουμε να πιστέψουμε ή υπάρχει και κάποιος φόβος για κάποια μέλλοντα τα οποία θα συμβούν. Εδώ διαβάζω τι είπε ο Κύριος βασικά, να χρησιμοποιήσουμε πρώτα το λόγο του, στο Λουκά, στο 21 και 31 εδάφιο είπε, όταν ερωτήθηκε ας πούμε περί των εσχατολογικών, είπε ο Κύριος εδώ, ούτω λέει κι εσείς όταν είδατε ταύτα πάντα γινόμενα, εξέβρετε ο πλησίος είναι η Βασιλεία του Θεού. Δηλαδή θα τα δείτε όλα αυτά, θα ακούσετε, θα εμπειριστείτε, θα ταλαιπωρηθείτε κατά κάποιον τρόπο, γιατί αυτά είναι αρνητικά γεγονότα τα οποία βουλεύτηκαν κάποιοι άνθρωποι που συμβαδίζουν με το σκοτάδι σήμερα, και όταν συμβαδίζεις με το σκοτάδι είναι γεγονός ότι είσαι ενάντια στην αλήθεια του Λόγου του Θεού. Τελείωσε. Είναι ξεκάθαρα πράγματα. Τώρα, ο Κύριος μας προειδοποίησε και μας είπε μάλιστα να είμαστε άγρυπνοι, να μην φοβόμαστε, να εμπιστευόμαστε σε Αυτόν, ξέρει Αυτός πώς θα αντιδράσει σε αυτά τα γεγονότα, γιατί πρόκειται να έρθει η Βασιλεία Του. Αυτά είναι και τα καλά νέα που περιέχει αυτό το μικρό μήνυμα εδώ, ότι η Βασιλεία του Θεού θα έλθει μετά από κάποια γεγονότα τα οποία θα έρθουν και τα οποία ας πούμε το φως θα υπερισχύσει το σκοτάδι, ό,τι και πλάνα να είναι αυτά. Αλλά εγώ, επειδή υπάρχουν αυτές οι απειλές από εκτοξευόμενες από κάποιες έτσι πηγές σήμερα, συνέλεξα όλες αυτές τις πληροφορίες μέσα από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, μέσα από τον Οργανισμό Παγκόσμιας Υγείας και τα λοιπά, μέσα από καταστάσεις που συμβαίνουν συνέχεια στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα, γιατί και αυτοί είναι συμμέτοχοι στα σχέδια του σατανά ενάντια στην ανθρωπότητα. Ας μην κρυβόμαστε πάνω σε αυτό. Λοιπόν, εγώ θα αναλύσω έτσι με τη χάρη του Θεού και με τις γνώσεις που έχω αυτή την ατζέντα. Βέβαια δεν έχω σκοπό, αγαπημένη μου ψυχή, ούτε να σε πανικοβάλω, ούτε να σε φοβήσω. Αλίμονο. Ο Κύριος εξάλλου με είπε να ενθαρρύνεις πάντοτε το λόγο μου. Πάντοτε ας πούμε να βγάζεις μέσα από την καρδιά σου αυτά τα οποία γνώρισες, αυτά τα οποία γεύτηκες στη ζωή από μένα. Και αυτό και κάνω. Αλλά η γνώση δεν είναι σύμμαχος, καμιά φορά η άγνοια, δεν είναι σύμμαχος σε εμάς. Θέλουμε δεν το θέλουμε, δηλαδή να μάθουμε ορισμένα πράγματα, πώς να προστατεύσουμε τους εαυτούς μας βασικά, την οικογένειά μας, τα παιδιά μας, τους παππούδες που μπορούμε να έχουμε γύρω μας, το περιβάλλον μας, το χωριό, την πόλη, το κράτος μας ακόμα, και να προσευχόμαστε και για τα έθνη, γιατί ό,τι γίνεται είναι δηλαδή παγκόσμιο, σε παγκόσμια κλίματα, αφορά όλους τους ηγέτες των κρατών και αφορά ας πούμε όλα τα κράτη. Βλέπετε σήμερα ξεκίνησε από τη Γερμανία μια διαμαρτυρία των αγροτών, πολύ λογική για μένα, διότι συμβαίνει να πτωχοποιείται πλέον ο άνθρωπος της μεσαίας τάξης, κουβαλάνε ένα υπέροχο χρέος και από πάνω έχουν και την μεθοδικότητα αυτή της νέας τάξης πραγμάτων, πώς δηλαδή να κάνει ορισμένες ενέργειες
και αυτή η ποίηση που αισθάνονται αυτοί οι άνθρωποι τους έβγαλαν στους δρόμους. Και όχι μόνο το ένα κράτος μετά το άλλο. Βγήκαν οι Γάλλοι, βγήκαν ακόμα και οι Έλληνες τώρα, ασχέτως ας πούμε αν η κυβέρνηση πήγε να τους βρει εκεί. Οι άνθρωποι αυτοί δεν μπορούν να τρέφουν με ψίχουλα ούτε με απλές λύσεις. Δηλαδή το πρόβλημα είναι ένα βαρύ τραύμα στην ανθρωπότητα αυτή τη μέρα, τα σχέδιά τους, και με τσιρότα δεν γίνονται, δηλαδή θέλει ας πούμε επέμβαση. Βεβαίως επί τους υψηλούς, όπως λέω πάντα, υψηλότερος επιτηρεί, αλλά και επί πάντων αυτών υψηλότερος, εννοώ για τον Θεό. Ο Θεός είναι το απόλυτο κουμάντο, είναι ο ιδιοκτήτης αυτής της γης και έχει την εξουσία να μεταβάλει καιρούς και χρόνους. Τελείωσε. Σε αυτόν έχουμε εμείς οι χριστιανοί, οι οποίοι τον γνωρίζουμε κατ' όνομα, είναι προσωπικός μας σωτήρας, έχουμε ας πούμε ενθαρρυνθεί από την παρουσία του στη ζωή μας. Αυτά που έχει κάνει καταρχήν, τι έχει κάνει, μας συγχώρεσε. Πολλοί από εσάς και εγώ έχουμε ομολογίες πίστεως, έχουμε επεμβάσεις σε βασικά θέματα του Θεού. Γι' αυτό είμαστε και υποχρεωμένοι αυτή την ώρα, πληροφορούμενοι από το ίντερνετ ή από άλλες πηγές αυτά τα γεγονότα, γιατί το σκοτάδι είναι θρασής. Έτσι δεν είναι? Γνωρίζετε ότι η φύση του σατανά δεν ντρέπεται, δεν ερυθρεά, δεν συστέλλεται, τα λένε όλα, μάλιστα χύμα και τσουβαλάτα όπως λένε στην καθημερινότητα, και δεν φοβούνται ας πούμε, ή κάνουν πως δεν φοβούνται, ενώ ξέρουν το αποτέλεσμα, προσπαθούν. Αλλά το μόνο που θα κάνουν είναι να κεντρήσουν ας πούμε τη φτέρνα του Ιησού και αυτοί να χάσουν τα πάντα. Η τελική νίκη του Χριστού να γίνει η νίκη και της Εκκλησίας, δική μου και δική σου. Έχω λοιπόν αυτή την ατζέντα όπως σου είπα και δεν θα την πάρω με σειρά από τα γεγονότα, έτσι όπως μου ήλθαν στο μυαλό μου ας πούμε αυτές τις μέρες. Παραδείγματος χάρη είδα σήμερα στα νέα ότι θεσπίζεται ας πούμε η υιοθεσία στην Ελλάδα και απανταχού. Οι κυβερνήσεις ας πούμε δέχονται αυτή η μεταβολή να έρθει ας πούμε με στόχο το παιδί βασικά. Έτσι. Θα πούμε και για την οικογένεια, για τον πατέρα, τη μάνα κτλ. Λοιπόν, θεσπίζουν δηλαδή νόμους να έχουν δύο άνθρωποι που είναι σε ανομαλία βασικά, να είναι σε πρόβλημα ενώπιον του Θεού, λέω, και τους οποίους μπορείτε να βρείτε εκεί στους πρώτους Ρωμαίους, ένα ανυπεράσπιστο παιδί το οποίο δεν μπορεί να διαμαρτυρηθεί, δεν μπορεί να πει τη γνώμη του, αλλά το παίρνεις εσύ και το δίνεις ας πούμε και το κάνεις οικογένεια, και ενώ το παιδί χρειάζεται μια φυσιολογική μητέρα και ένα φυσιολογικό πατέρα, κατά τον τρόπο του Θεού ξαφνικά θα μεγαλώσει μέσα σε ένα αρνητικό περιβάλλον και θα αισθάνεται ας πούμε όχι άσχημα, αλλά θα προβληματιστεί αφάνταστα ότι θα βλέπει άλλα παιδιά ας πούμε απολαμβάνουν το χάδι της μαμάς, το γάλα της μαμάς, τα καλούδια της μαμάς, το μισθό του πατέρα, τον υδρότα του πατέρα απολαμβάνουν. Έτσι είναι τα πράγματα, έτσι τα έκανε ο Θεός, τώρα δεν μπορούμε να τα αλλάξουμε εμείς, αλλά και τούτης ο διάβολος δεν του αρέσει η ομαλότητα, δεν του αρέσει δηλαδή όπως τα σχεδίασε ο Θεός και πάει τώρα να τα αλλάξει γρήγορα, πολύ γρήγορα επάνω στη γη, και δυστυχώς σε κάποιους τομείς βρίσκει δηλαδή διέξοδο ο διάβολος. Έτσι. Το παιδί λοιπόν να είναι σε κακά χέρια, μάλιστα υπάρχει και μία απειλή στο αγέννητο, ότι δηλαδή δεν θέλουν τη μάνα να τεκνοποιεί κατά βάση, γιατί το αυξάνεστε και πληθύνεστε που είπε ο Κύριος, αυτό δηλεί ότι αρέσει στο Θεό να έχουμε οικογένεια, να έχουμε παιδάκια, να έχουμε ας πούμε ευλογίες στη γη κατά τον τρόπο του, αλλά θέλει να γίνεται μία παρέμβαση και μάλιστα νόμιμη επάνω σε μία ζωή που ήδη υπάρχει από τη μήτρα της μητέρας και έγινε από το σπέρμα του πατέρα. Γιατί ο πατέρας ας πούμε τεκνοποιεί και η γυναίκα τίκτη όπως λέμε. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το
αγέννητο παιδί ακόμα, μας πληροφορεί εκεί ο Θεός στην Αγία Γραφή Ιερεμίας 1:5 και 6, ότι είναι προγνωρισμένο, και αφού είναι προγνωρισμένο δικαιούται τη ζωή. Τώρα έρχεσαι εσύ και το αποβάλλεις ή το σκοτώνεις, ή επειδή ας πούμε ξέρεις τον τρόπο ή έχεις διάφορα χειρουργικά εργαλεία και ονομάζεσαι γιατρός, για μένα δεν έχω επικέστερο λόγο από το να σε καλέσω φωνιά. Είσαι φωνιάς μιας ζωντανής ψυχής, την οποία ο Θεός θέλει να φέρει στον κόσμο. Βέβαια, και είσαι και κατά τα άλλα και ανώριμος στη σκέψη, διότι δεν μπορείς να το στείλεις ας πούμε εκεί που εσύ θα πας. Θέλεις δεν θέλεις. Δεν μπορείς να το στείλεις ένα αγέννητο παιδί, να το σκοτώσεις ή να το εξαφανίσεις. Αυτό αυτόματα από τη μήτρα της μάνας, όταν δεχθεί αυτή την επίδοση, πάει στον ουρανό. Και οπωσδήποτε περιμένει τον πατέρα και την μητέρα, αν είναι άξιοι και αν ζήτησαν τον Χριστό σαν προσωπικό σωτήρα, θα απολαύσουν το παιδί τους. Αλλιώς το παιδί τους θα απολαύσει την αιωνιότητα. Αυτό είναι σίγουρο. Δεν μπορεί να ψευστεί ο Λόγος του Θεού. Δεν μπορεί να λέει ο Θεός παράλογα πράγματα μέσα στη βίβλο. Ό,τι λέγει, εμείς οι άνθρωποι πρέπει να λέμε ναι και αμήν. Τελείωσε. Λοιπόν, αυτό είναι ο στόχος, και αυτοί ας πούμε θα έχουν οι ονομαζόμενοι γιατροί τη μερίδα τους, γιατί μισθό θα πάρει ο καθένας άνθρωπος. Δεν μπορεί να φύγεις από αυτή τη γη να πεθάνεις χωρίς να πάρεις ένα μισθό. Ο μισθός, λέει όμως ο Λόγος του Θεού, της αμαρτίας είναι θάνατος, ενώ το δώρο του Θεού είναι ζωή αιώνιο. Τελείωσε. Γι' αυτό λοιπόν θα πας εκεί που σε έχει προγνωρίσει ο Θεός ως κακοποιό, ως εγκληματία, ως έναν άνθρωπο που δεν άφησες μια ζωή να έρθει, σε ένα σώμα να έρθει στη ζωή, αλλά του έκοψες όλες τις μέρες αυτό. Και αυτό θα είναι σίγουρα, κανένας νόμος δεν θα σε καλύψει, και κανένα νόμο ο Θεός τον οποίο ψήφισαν οι άνθρωποι ή οι βασιλείς της γης ή οι άρχοντες δεν θα τον ακούσει, γιατί ο Θεός σέβεται σε αυτά που λέει. Είναι υπεύθυνος σε αυτά που κάνει. Τελείωσε, να εκπληρωθούν βασικά. Τώρα, εάν ας πούμε οι άνθρωποι πιστεύουν κάτι άλλο, αυτό αφήνει αδιάφορο το Θεό και εμένα και σένα. Τελείωσε. Λοιπόν, έχω δει εδώ ότι υπάρχει μια παγκόσμια οργάνωση και διαταγή, δηλαδή ότι οι άνθρωποι αυτοί που ονομάζονται και φιλανθρωπιστές, διότι κάνουν ας πούμε φιλανθρωπίες σε λάθος στόχους με τα λεφτά που τους έδωσε ο Θεός βασικά, αυτοί λοιπόν έκαναν μια ατζέντα ορμόμενη από το σκοτάδι, και πίσω είναι πάντα ο διάβολος, να ξέρετε. Λοιπόν, ο πληθυσμός της γης έκριναν ότι είναι πολλοί. Γιατί γίνεται πολλοί? Γιατί είναι μια ευλογία, γιατί έτσι θα ήθελε ο Θεός. Μας έβαλε επάνω σε ένα από τα παγκόσμια άστρα το καλύτερο, το ωραιότερο, και το ονόμασε γη. Αυτή λοιπόν η γη έχει δεχθεί μια ευλογία και μια εντολή από το Θεό: αυξάνεστε και πληθύνεστε και κατακυριεύσετε τη γη. Έτσι είπε από τον Αδάμ, τα ίδια ας πούμε λόγια παραμένουν και σήμερα. Είναι μια ευλογία. Θέλουν αυτή την ευλογία να τη σταματήσουν, γιατί θέλουν κατά κάποιο τρόπο να είναι κοσμοκράτορες, να είναι αφεντικά, ενώ δεν τους έδωσε κανένας εξουσία. Μέσα δηλαδή σε ξένο βασίλειο να κάνουν ας πούμε τον ιδιοκτήτη και να κάνουν αυτά που θέλουν να κάνουν. Είναι αυτό που έλεγαν οι γονείς μας, μια ελληνική παροιμία: δύο γάιδαρε λέει μαλώνανε, σε ξένη αχυρώνα. Αυτοί το ξέρουν ότι δεν είναι ιδιοκτήτες, δεν είναι κατασκευαστές, δεν είναι δημιουργοί, αλλά στρατεύονται εναντίον του δημιουργού της γης, και αυτό βέβαια θα τους κοστίσει. Και εκεί θα τελειώσει και το πρόγραμμά τους, σε ενθαρρύνω με αυτά τα λόγια. Θέλουν δηλαδή ο πληθυσμός της γης να μην είναι 8
και κάτι, γιατί θα πάμε και στα 9 δίσους που να έρθει ο Κύριος, αλλά θέλουν να την κατεβάσουν τον πληθυσμό της γης και είπαν μεταξύ 1 δις και 500 εκατομμυρίων, δηλαδή τα άλλα δις, τα 7,5 πού θα πάνε, δηλαδή θα εξαφανιστούν με διαφορετικούς τρόπους και τα λοιπά, τους οποίους θα επιλέξουν αυτοί. Είναι δυνατόν ποτέ να γίνει ο Θεός κάτω από το θρόνο του, κάτω από τα μάτια του, δηλαδή το υποπόδιο των ποδών του που είναι η γη, να κάνει τέτοιες και να ευοδοθεί με τέτοιες νόμους και αποφάσεις τις οποίες παίρνουν? Αλλά είπαμε, ένα τρελό μυαλό δεν μπορεί να σκεφτεί σοφά, γιατί η σοφία τους έχει εγκαταλείψει και έχει έλθει στη θέση της σοφίας η μορία. Λέγοντες, λέει, ότι είναι σοφοί, εμοράνθησαν. Λοιπόν, αυτή την προσπάθεια γίνονται, γι' αυτό και γίνουν τα προγράμματα που θα δούμε σήμερα, δηλαδή να γίνουμε λίγοι, γιατί πολλοί είμαστε. Δεν είμαστε πολλοί, αλλά ο Θεός θέλει να γίνουμε ακόμη περισσότεροι, γιατί τον ενδιαφέρει. Αγαπητά μου αδέλφια, μέσα από αυτό το πλήθος το μεγάλο που κατοικεί αυτή την ώρα στη γη, τον ενδιαφέρει η παρέα του. Έχει φτιάξει ένα ωραίο κόσμο, έχει φτιάξει μια καινούρια Ιερουσαλήμ, την έχει πλησιώσει με δισεκατομμύρια αγγέλους, έχει μέσα την κληρονομιά σου και την κληρονομιά μου δωρεάν, επειδή μόνο που τον πίστεψες, μόνο που τον αποδέχτηκες σαν βασιλιά και σωτήρα. Αυτό είναι το εισιτήριο για τη βασιλεία των ουρανών. Τα άλλα όλα είναι εκ του πονηρού. Λοιπόν, και για να κατεβάσει τον πληθυσμό τώρα της γης, χρησιμοποιεί, ας πούμε, ορισμένα αντικείμενα, τα οποία χρειάζεται ο άνθρωπος για να αυξηθεί σε αυτή τη γη, όχι μόνο πνευματικά αλλά και σωματικά. Λοιπόν, αυτό που δέχεται πολύ μεγάλη επίδραση στις μέρες μας είναι ότι οι τροφές οι οποίες έρχονται μέσα από τους γεωργούς και μέσα από τους ιδιοκτήτες, ας πούμε, κήπων και τα λοιπά, είναι καθαρό κατά κάποιο τρόπο, ασχέτως εκ του μολυσμού, ας πούμε, της ατμοσφαίρας, αν χρησιμοποιούν ορισμένα χημικά. Αυτά δεν λέγονται μεταλλαγμένα δηλαδή, αλλά το φαΐ που εισέρχεται και το οποίο είναι αναγκαίο για να χτίσεις το σώμα σου, αυτό προσπαθούν να το αφομοιώσουν. Λέω, ας πούμε, λέω ένα παράδειγμα. Βγήκαν και παντού, και το έχω πει στο ίντερνετ, ότι είμαι, ας πούμε, παρόν σε ξενοδοχείο που πήγα και μάλιστα πολυτελείας. Τα αυγά που μου δώσαν ήταν ψεύτικα, ήταν δηλαδή προϊόν μηχανής. Απουσίαζε η κοτούλα την οποία ξέραμε και η οποία βγήκε από τον Νόε την Κιβωτό για να κάνει και αυτή, γιατί όλα τα ζωάκια αυτού που βγήκαν αναδύο από την Κιβωτό, αυτά έχουν ένα προορισμό να ευλογήσουν την ανθρωπότητα μετέπειτα, και σήμερα έχουμε το χέρι του Θεού και ευλόγησε χιλιάδες κοτούλες όλο το πρόσωπο της γης, οι οποίοι μας δίνουν φυσικά την τροφή τους. Δηλαδή μ' αρέσουν οι κότες, αλλά μ' αρέσουν, ας πούμε, και τα προϊόντα που βγάζουν. Τα αυγά, παραδείγματος χάρη, είναι πολύ ωφέλιμα, ας πούμε. Και κακώς, ας πούμε, οι γιατροί συνιστάνε ότι το αυγό έχει χολυστερίνη. Το αυγό δεν έχει χολυστερίνη. Εγώ προσέχω τη χολυστερίνη μου, αλλά τρώω κάθε μέρα 2 αυγά, ομλέτα, με πατάτες. Ποτέ δεν με πείραξε αυτό. Λοιπόν, γιατί ρώτησα στους γιατρούς. Απλά πράγματα. Λοιπόν, πηγαίνοντας στο σούπερ μάρκετ με το καλάθι σου, υπάρχουν κάποια προϊόντα, ακόμα είναι, τα οποία έχουν έναν αριθμό επάνω. Αν ο αριθμός δεν έχει 9 και τα λοιπά και έχει 4, 8 και τα λοιπά, αυτά είναι όλα γενετικά τροποποιημένες τροφές, και αν δεν σε βλάψουν σήμερα που θα τα φας, στις μετέπειτα ημέρες θα είσαι στομαχόπονο ή πονοκέφαλο ή χαρδιά ή κάτι άλλο. Γι' αυτό βλέπεις ότι σήμερα τα αποτελέσματα είναι που μετράνε. Δηλαδή βλέπεις τα νοσοκομεία είναι γεμάτα, μέχρι και τα ράντζα στους διαδρόμους είναι γεμάτα. Γιατί ο άνθρωπος προσπαθεί έξω από την προσευχή την οποία προσδιορίσε ο Θεός να πάει και στους γιατρούς, και καλά κάνει, δηλαδή, στο κάτω-κάτω, διότι υπάρχουν, ας πούμε, γιατροί
οι οποίοι αγαπάν το λειτουργήμα το οποίο κάνουν και προσέχουν τον άνθρωπο, αλλά οι φωνές τους είναι πολύ μικρές για να αντιδράσουν. Λοιπόν, οι τροφές, πρέπει να μάθεις σήμερα ότι οι τροφές που τρως να μην έρχεται μέσα από τα μεγάλα τρας και σούπερ μάρκετ, διότι είναι πειραγμένα καταρχήν, έτσι. Έχουν βάλει μέσα πράγματα τα οποία αν σου πω δεν θα ξαναφάς τη ζωή σου και δεν θέλω να σε τρομάξω. Θέλω εσύ να τα μάθεις πηγαίνοντας στο ίντερνετ και βάζοντας εκεί στο YouTube κάποιες πληροφορίες, θα δεις. Λοιπόν, η τροφή είναι ο στόχος κάθε μέρα. Και πάμε παρακάτω. Εξ όλα από την τροφή δεν μπορείς να τρως ξερή τροφή συνέχεια, θέλεις το νεράκι σου. Το νεράκι σου μη φανταστείς είναι αυτό που πίνεις στα Γρεβενά και στην Ήπειρο που βγήκαν τα ελληνικά νερά πρώτα στο παγκόσμιο, όπως είναι το Θεόνι, όπως είναι κάποια άλλα, τα οποία είναι τα καλύτερα νερά. Αυτά έρχονται από τη γη και το χαρακτηριστικό είναι όταν πίνεις έτσι ρεύεσαι και λίγο. Έχει δηλαδή αντίδραση το υγιές νερό που το πίνεις. Αλλά σήμερα τα μεγάλα τραστ, και εγώ το είδα αυτό, ότι δηλαδή γίνεται μία επέμβαση στην εφιάλωση και βάζουν μερικά πράγματα τα οποία δεν θέλω να κατανομάσω γιατί δεν είμαι και ειδικός, αλλά βλέπω ότι αυτή η επέμβαση έχει σκοπό αυτό το πολύτιμο προϊόν το οποίο μας το έδωσε ο Θεός δωρεάν και στις μέρες μας το αγοράζουμε, αυτό λοιπόν να μπορεί να σου κάνει κακό. Απλά πράγματα, απλά λόγια, και δεν θέλει δηλαδή να είσαι από αυτούς πανεπιστημίου για να με καταλάβεις αυτή την ώρα. Απλώς είμαι άνθρωπος που ο Θεός μου έβαλε υπευθυνότητα για αυτά που λέω και για αυτά που κάνω σήμερα στη ζωή. Και όλος μου ο χρόνος σπαταλιέται, πάω στο πώς να βοηθήσω τον άνθρωπο πνευματικά αλλά και υλικά. Με οδηγία, με άλλες γνώσεις ας πούμε, και νομίζω ότι σε κάποιους ανθρώπους είμαι ωφέλιμος. Αν κρίνω από τα μηνύματα που φέρνω, τα χρειάζομαι, μου είπε μια γυναίκα. Μια άλλη χθες μου είπε ότι γέμισε η ζωή μου πληροφορίες. Τα ήθελα αυτά και τα διάβασα. Το είδα το βίντεο σου για αυτά τα πράγματα. Με κάνουν να χαίρομαι. Επίσης, ένας άλλος ας πούμε τρόπος είναι το οξυγόνο. Θέλουν να το μολύνουν με την έννοια ότι αυτό είναι δωρεάν. Είναι η κυριότερη πηγή ενεργείας, ευλογίας, η οποία έδωσε ο Θεός στον άνθρωπο να είναι ελεύθερο. Βγαίνεις έξω από το σπίτι σου και αναπνέεις ας πούμε και γεμίζουν τα σπλάχνα σου ας πούμε οξυγόνο. Δεν μπορείς να ζήσεις. Είπα σε κάποιον για να δεις πόσο πολύτιμο είναι το οξυγόνο, κλείσει τη μύτη σου και το στόμα σου 5 λεπτά και θα δεις ότι θα σκάσεις. Δεν μπορείς να αναπνεύσεις. Θα πεθάνεις με άλλα λόγια. Είδες δηλαδή πόσο πολύτιμο, και αυτό είναι δωρεάν. Που αν μας το κόβε ο Θεός θα είμαστε όλοι οριζοντιωμένοι επάνω για κοπριά επάνω στο στρώμα της γης. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν νομίζω ότι λέω κάτι το υπερβολικό. Λοιπόν, και έχει προγράμματα, οι πλούσιοι αυτοί οι οποίοι και εξοδεύουν και τα λεφτά τους, έχει προγράμματα που περνάνε αεροπλάνα δικά τους και τα οποία ψεκάζουν ας πούμε την ατμόσφαιρα. Γι' αυτό και βλέπεις καμιά φορά κάποιες έτσι σαν ομίχλοι πίσω, σαν μια ουρά πίσω από το αεροπλάνο να γίνεται. Πολλοί λένε είναι ταχυδρομικά τα αεροπλάνα αυτά. Ταχυδρομικά τα αεροπλάνα δεν κουβαλάνε πολύ βάρος ας πούμε. Και γιατί να ζορίζονται και να βγάλουν καπνό? Τι είναι, αυτοκίνητα? Κάτι άλλο συμβαίνει ας πούμε, και αυτά τα αέρια είναι τοξικά. Είναι δηλαδή να πέσουν κάτω στη γη και να μολύνουν την ατμόσφαιρα και να μολύνουν τα σπλάχνα σου, να γεμίσει δηλαδή τοξικότητα η ζωή σου. Γιατί όταν βρέχει ή όταν χιονίζει ή όταν ξέρω εγώ δεν βλέπεις αυτά τα πράγματα? Γιατί δεν φτάνει ας πούμε στη γη, εξαφανίζεται κατά κάποιο τρόπο. Ενώ σε μια ξαστεριά έξω μπορούν εύκολα να κάνουν τη δουλειά τους, και αυτά δεν πετάνε πάνω σε βουνά θα δεις,
είναι πάνω από κατοικημένες περιοχές από πάνω. Έτσι. Δεν ρίχνουν δηλαδή τα λεφτά τους στο Θεαθήνε, ούτε ας πούμε κατά λάθος ας πούμε. Υπάρχει ένα οργανωμένο σύστημα, νομίζω ότι κατάλαβες, έξυπνος είσαι. Λοιπόν, υπάρχει επίσης, όπως είδες, μιλάνε πολύ για το καλάθι της νοικοκυράς, το οποίο αναγνωρίζουν βέβαια και οι ίδιες οι κυβερνήσεις ότι ανέβηκε και αυτό ανέβηκε και εκείνο ανέβηκε, αλλά πάνε στους πλούσιους μεσάζοντες και δεν πάνε ας πούμε στους παραγωγούς αυτό το πράγμα. Γιατί γίνεται αυτό? Γιατί το καλάθι μεγαλώνει και παραμένει μεγάλο, γιατί με τη 360 που σε δίνουν είναι μόνο ένα φυτό ζωής μπορείς. Αλλιώς για να κάνεις μια φυσιολογική, normal ζωή δεν μπορείς νομίζω. Και αυτό είναι το πρόβλημα σήμερα, αγαπητά μου αδέλφια. Λοιπόν, έχουν σκοπό μέσα από την κρίση αυτή να έρθει οικονομική κατάρρευση. Δηλαδή να χάσει την αξία το χρήμα και τα λοιπά. Να μπλοκαριστεί ο χρυσός και τα άλλα είδη με τα οποία μπορείς να κάνεις κάποιες συναλλαγές, γιατί αυτοί έχουν από πίσω άλλες μεθόδους κρυμμένες. Και γι' αυτό έρχεται μια φτώχευση η οποία αρχίζει ας πούμε από τους φτωχούς, από τη μικρομεσαία τάξη και τα λοιπά, αυτόν τον οποίο η αντίδραση δεν είναι δυναμική, γιατί αν είσαι ένα σημαίνοντο πρόσωπο και πας ενάντια σε αυτούς, τότε κινδυνεύει η ζωή σου. Αν δεν πιστεύετε εμένα, δείτε τους Ρώσους που είπαν όχι, νιέτ, όχι σε κάποια πράγματα, και δεν δέχτηκαν ας πούμε τις προτάσεις και τις μεταρρυθμίσεις της νέας τάξης πραγμάτων που κρύβεται ο σατανάς. Αυτό βιβλικά σας το λέω, δεν έχουμε καμία αμφιβολία. Αυτός είναι που θέλετε να φέρει σε πέρας και να γίνει ηγέτης και να γίνει παγκόσμιος ηγέτης και να γίνει ας πούμε και να δοξαστεί ο ίδιος. Βέβαια πολλοί τον ακολουθούν και πολλοί τον κάνουν παλαμάκια σήμερα, αλλά ξέρετε ότι ο διάβολος δεν δουλεύεται. Ο διάβολος ήρθε στη γη αυτή για να πάρει μόνο δόξα αυτός. Δεν τη δίνει τη δόξα σε κανέναν. Αλλά χρησιμοποιεί τους αφελείς για να μπορέσει ας πούμε να εκπληρέσει το σκοπό του. Έως βέβαια και ου και χρόνο, γιατί η Αγία Γραφή λέει ότι του εδόθη, λέει. Δηλαδή το εδόθη από τον Θεό αυτή η άδεια, και για να δει ο Θεός ποιος έχει αληθινή καρδιά, ποιος θέλει να μείνει κοντά του και ποιος μάλιστα είναι άξιος να κληρονομήσει αυτή την ζωή την αιώνιον την οποία υποσχέθηκε ο Θεός. Λοιπόν, η φτωχοποίηση της οικουμένης. Βέβαια μέσα στη φτωχοποίηση δεν ξεχνάμε ότι υπάρχει μια ατζέντα ο πλούσιος να γίνεται πλουσιότερος και φτωχός φτωχότερος. Δηλαδή άμα δείτε τις εφημερίδες και τα μίντια που βλέπω εγώ καμιά φορά, αυτοί οι οποίοι είχαν εκατομμύρια τώρα μπορεί να έχουν δισεκατομμύρια. Δηλαδή μέσα σε ένα χρονικό διάστημα αυξήσαν, δεκαπλασιάσαν και τριπλασιάσαν τα λεφτά τους, διότι αποδίδει. Παραδείγματος χάρη οι φαρμακευτικές εταιρείες έχουν εκατομμύρια σήμερα. Από πού? Από πού? Από το εις βάρος της ανθρωπότητος προϊόντα τα οποία κάνανε και δώσανε για καλά, για ωφέλιμα, που φέρνουν θεραπεία στον άνθρωπο, και αντί να φέρουν θεραπεία βλέπουμε τους ανθρώπους καθημερινώς πέφτουν σαν τα κοτόπουλα. Αθλητές είναι, γέροι είναι, νέοι είναι, δεν κάνει εξαίρεση η ασθένεια, διότι αυτή η ασθένεια είναι προσδιορισμένη και το όνομα της ασθένειας είναι ψεύτικο. Γιατί πίσω κρύβονται άλλα θέματα. Και μάλιστα η ασθένεια και οι κακές τους πράξεις νομιμοποιούνται κάτω από το πέπλο του νόμου. Δηλαδή αυτό λέει ο νόμος. Και επειδή αυτό λέει ο νόμος, δηλαδή θα σας αφήσω εγώ και σας ανοίξω την πόρτα και θα σου πω έλα δώσε μου αυτά τα προϊόντα να τα φάω σαν χάχας. Ή θα σου πω έξω από εδώ στο όνομα του Ιησού Χριστού. Δεν πληρείς τα του Θεού, αλλά πληρείς κατά των ανθρώπων τις βουλές. Βεβαίως.
Υπάρχουν σήμερα πλούσιοι, διότι όταν γίνεται ένα lockdown, δηλαδή μια φυλάκιση του ανθρώπου στο σπίτι του κτλ., δεν έχεις άλλες αντιδράσεις, θα πας στο ίντερνετ να ψωνίσεις ιντερνετικά, δηλαδή μέσα από το διαδίκτυο να σου φέρουν τα πράγματα στο σπίτι σου. Βέβαια θα σου βάλουν αυτοί τι θέλουν, δεν έχεις επιλογές, δεν μπορεί να το δεις τι αρπάζεις εκείνη την ώρα από το καλάθι και θα το φας από ανάγκη. Και εκεί επάνω υπάρχει εξήγηση γιατί αυτοί θα γίνουν πλουσιότερα σε εκατομμύρια. Και αυτοί μάλιστα είναι οι καλύτεροι σπόνσορες του Αντιχρίστου σήμερα. Αυτοί θα τον συνδυάζουν με πολλά εκατομμύρια τσεκ, τα οποία όμως θα πάνε ενάντια στο έργο και στη Βασιλεία του Θεού. Ενάντια, ας πούμε, σε αυτούς που θέλουν το Ευαγγέλιο. Γιατί ο διάβολος, για να γίνει δικτάτορας παγκόσμιος πλήρης, από Ανατολός μέχρι Δυσμών, όπως λέει η Αγία Γραφή, τότε ο Αντίχριστος θα εκμεταλλευτεί τον πλούτο αυτών των ανθρώπων, αυτών των οποίων το στηρίζουν. Και άμα στηρίζεις τον Αντίχριστο, είναι αδύνατο να στηρίζεις και τον Χριστό. Και αν ο Αντίχριστος σε ονομάζει φιλάνθρωπο, ο Χριστός θα σε πει απατεώνα. Θα σε πει ότι είσαι ένα πρόσωπο ενάντια στις βουλές μου, ενάντια στα θελήματά μου, ενάντια στους λόγους μου, ενάντια στη γραφή μου, ενάντια στο τι θέλω εγώ να κάνω. Τελείωσε. Λοιπόν, νομίζω ότι είπα πολλά σε αυτό το θέμα. Λοιπόν, σήμερα βλέπουμε υπάρχει ένα πρόβλημα. Έτσι, έχει στοχοποιηθεί η αγροτική τάξη και οι φάρμερες, εντάξει. Δηλαδή αυτοί που έχουν μπακτσέδες και τα λοιπά, γίνεται σε παγκόσμια κλίματα, διότι η φτώχεια τους έχει έρθει σαν λαιμός τους βάλαν, δηλαδή πήραν μεγάλα μηχανήματα, η οποία η τεχνολογία τους τα έδωσε για να κάνουν καλύτερα τις δουλειάς τους. Τους είπαν οι τράπεζες με απάτη ότι εμείς στεναχωριέστε, εμείς είμαστε κοντά σου να το πληρώσεις. Ναι, αλλά αυτό κάνει εκατομμύρια δολάρια. Δεν μπορείς δηλαδή εύκολα να ξοφλήσεις από τη μέρα στην άλλη. Και σήμερα αυτοί οι άνθρωποι αντιδράν και αντιδράν, ας πούμε, και στηρίζονται και από άλλα κράτη, μέχρι και που οι Έλληνες, ας πούμε, άρχισαν εκεί στη Λάρισα και άλλα μέρη να στοχοποιούνται, αλλά αντιδράνε. Και η αντίδραση αυτή εν μέρει με βρίσκει λογικό. Αν και ο πιστός η αντίδρασή του είναι η προσευχή. Γιατί η σάρκα δεν είναι, λέει, μεταξύ σάρκα και αίμα, αλλά η πάλη μας είναι, λέει, εναντίον τους κοσμοκράτορες, τους άρχοντες και εν υψηλής στον αέρα, που αυτοί στρατεύονται, ας πούμε, και αυτοί δημιουργούν τα μεγάλα τα προβλήματα. Γι' αυτό λέω πάντα, μάθετε χριστιανοί τη φύση του εχθρού σας. Πώς θα πολεμήσετε έναν αντίθετο εχθρό με σένα, αντίθετον με τον Θεό, με τις γραφές, εάν δεν το γνωρίζεις. Σήμερα με λύπη το λέω. Έβγαλα προχτές ένα βιντεάκι πολύ ωραίο, για να πω δηλαδή γιατί δεν κοιμάται ο πιστός. Τι συμβαίνει καμιά φορά και δεν κοιμάται στον ύπνο του κτλ. Τι είναι αυτά τα όνειρα, οι εφιάλτες που βλέπει. Και το έβγαλα, και ενώ έχω, ας πούμε, γύρω στις 9.000 στα 3 Facebook, 3 άτομα πήγαν. Σήμερα πήγαν άλλοι 2-5. Θεέ μου, λέω, δεν βρέθηκαν άλλοι, ας πούμε, να κάνουν ένα likes ή να αποδεχθούν αυτό το βίντεο. Δεν θέλουν, γιατί υπάρχει φόβος. Και εγώ σου λέω, πώς να οικοδομήσεις τη ζωή σου με φόβο. Τι περιμένεις δηλαδή να βγει μέσα από το φόβο? Ευλογία, δύναμη, παρησία. Ο φοβισμένος δηλαδή δεν μπορεί να έχει τα χαρακτηριστικά ενός ο οποίος δεν φοβάται, ενός ο οποίος γνωρίζει τον Κύριο, ότι ο Κύριος θα είναι υπερασπιστής μου και δεν θέλω φοβηθεί. Τι θα με κάνει άνθρωπος, είπε ο Δαβίδ. Αυτό το πνεύμα του Δαβίδ χρειαζόμαστε σήμερα για να μπορέσουμε να τα ξέρουμε. Αυτοί λοιπόν οι γεωργοί αντιδράν και κονιορτοποίησαν
και μάλιστα εύχομαι και εδώ στην Αμερική αυτό να γίνει, γιατί άρχισαν τώρα να επισκέπτονται κάποιες μεγάλες φάρμες εδώ στην Αμερική και μάλιστα κάποιοι όταν δεν μπορούν να σκοτώσουν τα ζώα και τα λοιπά, τα οποία βρέθηκαν πολλές μεγάλες φάρμες με ζώα, με γελάδια, δολοφονημένα. Αν δεν μπορούν, τότε τα δολοφονούν οι ίδιοι. Πάνω από 60.000 φάρμες. Δεν ξέρω τι νέα διαβάζεις εσύ, αλλά εγώ τα έχω κλείσει όλα τα μίντια τα οποία πληρώνονται για να λένε ψέματα. Εγώ έχω μερικές ιστοσελίδες πληροφορημένες καλά, είτε τους βρίσκω ας πούμε μέσα του Twitter, είτε μέσα στο Facebook, είτε μέσα ας πούμε στο ελληνικό ας πούμε ProNewsGR. Λέει καθαρά πράγματα, ασχέτως μέσα ότι όλα τα μίντια έχουν αυτές τις διαφημίσεις που μας ενοχλούν εμάς τους πιστούς, αλλά δεν έχω άλλες επιλογές από το να μπορώ να διαβάζω ας πούμε κάποιες πληροφορίες που είναι χρήσιμες για μένα, για τη ζωή μου, το εξαλειωμένο το όνομα του Κυρίου. Και βλέπω δηλαδή ότι οι παραγωγοί πιέζονται σε μεγάλο βαθμό, όχι γιατί κανένας δεν νοιάζεται για αυτούς, ό,τι και λόγια να τους λένε, θέλουν να τους διακόψουν, διότι νομίζουν ότι οι κλιματικές αλλαγές επηρεάζονται από τους γεωργούς και από την αύξηση κτλ. Και με άλλα πράγματα. Δεν αρέσει ο γεωργός να βγάζει όμορφες τροφές υγιεινές για τον άνθρωπο, όπως είπε ο Θεός, να είναι γεωργοί και να τρέφονται μέσα από αυτά. Και σας το λέω ότι αυτό είναι σίγουρο, και αν μην με παρεξηγείς, αλλά θα το δεις, το έλεγα στην Αθήνα σε κάποιον και πήγε η αστυνομία και τον ρώτησε ας πούμε, του λέει πόσες κότες έχεις, λέει 100 και παραπάνω από 5 λέει να μην έχεις, φάτες λέει γρήγορα γιατί έρχεται νόμος. Αλλού υπάρχει ας πούμε και ποινή 150 ευρώ. Αλλά και ποινή πάνω στα προϊόντα τα οποία δεν θέλουν ας πούμε εσύ να ξέρεις ότι η τσουκνίδα άμα τη βράσεις και την πιείς είναι πολύ ωφέλιμο αγαθό. Παρεξηγημένο βέβαια, τσιμπάει άμα το πιάσεις, αλλά άμα το βράσεις είναι ωφέλιμο. Στη Γαλλία λοιπόν το πρόστιμο έχει φτάσει εδώ και 3 χρόνια 150 ευρώ εάν κόψεις τσουκνίδα. Αυτοί το κόβουν, το παράγουν και στο δίνουν σε χάπια. Για να πας στο φαρμακείο να πάρεις τα χάπια από την τσουκνίδα, τα οποία έδωσε δωρεάν ο Θεός στη ζωή σου προσωπικά, να ξέρεις δηλαδή αυτό που λέει ο Δαβίδ, ότι σου έδωσα λέει μερικά βότανα τα οποία θα φέρουν θεραπεία. Ο Κύριος δεν χρησιμοποιούσε πάντα στην Αγία Γραφή και τα λοιπά τα χέρια ενός χρησμένου ανθρώπου ενώ θα μπορούσε να το κάνει. Κάποιες φορές έλεγε εκεί στο βασιλιά τον Εζεκία που αρρώστησε ότι τα σίκα θα σε φέρουν ευλογία στο πρόβλημα που έχεις. Βάλε μια παλάμη από σίκα και θα θεραπευτείς. Άλλοι χρησιμοποιούν στις πληγές τα κρεμμύδια και τόσα άλλα. Τα έδωσε δηλαδή δωρεάν ο Θεός στον άνθρωπο. Αυτοί λοιπόν δεν θέλουν να ξέρεις αυτές τις μεθόδους, μπλοκάρουν αυτές τις πληροφορίες να έρθουν στη ζωή σου, αλλά θέλω να σου δω αυτοί τι πρέπει να φας. Και δεν θέλουν να πούμε οι γεωργοί αυτά τα προϊόντα, αλλά σπονσάρουν, δηλαδή υιοθετούν τις απόψεις αυτών των δικών τους γεωργών, οι οποίοι θέλουν να χρησιμοποιούν τα προϊόντα τους και να είναι μεν οι ντομάτες μεγάλες αλλά άνοστος. Να είναι τα αγκούρια μεγάλα αλλά να είναι, όχι να μου σκοβολάει η γη το αγκουράκι και όλα τα τέτοια. Πολλά όμως τα βάφουν. Πήγα αγόρασα προχτές και τις πέταξα μιλιτζάνες οι οποίες δεν τρογόταν και είδα μετά ότι ευτυχώς δεν παίρνω 1-2 παραπάνω. Ήταν δηλαδή με τον αριθμό 4 μπροστά. Εννοείται ότι κατασκεύασαν μεγάλη τη μελιτζάνα και παχιά, αλλά άμα συνέχιζα να φάω θα είχα σίγουρα πρόβλημα. Πήγα βρήκα πιπεριές και τι λέτε να έκανα. Όταν τις έπλυνα και τις έβραζα λίγο, έφυγε η χινικοκινάδα και γίναν κίτρινες.
Θεέ μου, λέω. Και πήγα, βρήκα μέσα στο ίντερνετ ότι υπάρχουν μεγάλα συνεργεία στην Κίνα, ξέρω εγώ που υπάρχουν, τα οποία βάφουν ορισμένα πράγματα. Πορτοκάλια, τα δίνουν χρώμα. Ντομάτες, τις δίνουν χρώμα, ωραία κτλ. Δηλαδή πάνε σε ξεγελάσουν με οφθαλμαπάτι επάνω και παίρνεις εσύ και τρως κτλ. Πας παίρνεις στο σούπερ μάρκετ, παίρνεις ένα γιαούρτι ξέρω εγώ και δεν ξέρεις ότι το γιαούρτι μέσα έχει κάποιες άλλες ουσίες. Άλλο να πάρεις το τυράκι και το γιαούρτι από το χωριό σου, από ένα μικρή επιχείρηση που βγάζει όμορφο τυρί, πολύ ωραίο προβατήσιο ή μαζί ανάμεκτο, πρόβατο και κατσίκι ή είναι γελαδινό. Τι ώρα, εγώ τα απολαμβάνω και δεν παίρνω ποτέ από αυτά τα σούπερ μάρκετ. Πάω εδώ σε ένα σούπερ μάρκετ που έχει η Αστόρια και παίρνω μία ποσότητα, ξέρω εγώ, μέσα με άρμη, αλλά ξέρω ότι είναι βαρελίσιο, ξέρω από πού έρχεται. Ρώτησα τον υπεύθυνο εκεί, του λέω, έχει σχέση με τη Μονσάντο? Ποια Μονσάντο, με λέει? Εγώ πάω ο ίδιος, λέει, στα Γρεβινά και το παίρνω. Να συνεχίζεις, λέω, όσο υπάρχουμε, λέω, οι γνώστες των πραγμάτων. Και δεν με νοιάζει πόσα χιλιόμετρα ήρθα, λέω, εδώ, και αν οδηγούσα 2,5 ώρες για να πάρω. Καλύτερα να οδηγάω και να κουράζομαι 2,5 ώρες, λέω, για να το πάρω, παρά ας πούμε να πάρω της γειτονιάς μου το σούπερ μάρκετ και να έχω προβλήματα. Γιατί είναι και, δεν υπάρχει και καμιά γεύση, δηλαδή σαν να τρώω άχυρο. Δεν είμαι άλογο, ούτε είμαι γελάδα, ας πούμε. Τρώνε αυτό το χορταράκι τους και είναι ευτυχισμένοι. Αλλά δεν είναι έτσι ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος έχει μια ιδιαίτερη γεύση μέσα στο στόμα του και το καταλαβαίνει αμέσως. Αλλά άμα δεν ξυπνήσεις, δεν ή μη περιγελάσεις ή μη εξουθενήσεις, δηλαδή ότι αυτά που σε λέω μπορεί να είναι και προϊόντα φανταζίας μου. Μπορεί να συμβαίνει και ανθρώποι να λένε τέτοια πράγματα. Εγώ δεν το κάνω, αδέλφια. Εγώ το κάνω γιατί αγαπώ το δημιούργημα του Θεού. Γιατί ήμουν απαθών και αυτά που έπαθα εγώ έμαθα και θέλω τώρα να μεταβιβάσω σε σένα. Γι' αυτό κάθομαι και βλέπεις, ας πούμε, σου βάζω το ένα βίντεο μετά το άλλο για να σου χτυπήσω την πόρτα της αγνωσίας σου και να σου πω, αδελφέ, αδελφούλα, εδώ είναι η αλήθεια. Εδώ είναι η αλήθεια. Μην τρως αυτές τις τροφές αν δεν κάνεις προσευχή. Κάτι ήξερε ο Κύριος και είπε. Στους Ισραηλίτες τους είπε, ναι, θα σας δίνω το μάνα, είναι ελεύθερο, έρχεται από τον ουρανό, αλλά θα πέφτει πάνω στην πάχνη και η πάχνη συμβόλιζε την προσευχή. Πρώτα δηλαδή προσεύχεσαι και μετά καθαρίζει ο Θεός τα πράγματα. Τους λέμαργους, λέει, στην Παλιά Διαθήκη, λέει, θα τους λιωδοβολείτε. Δεν αρέσει το Θεό το λέμαργο, γιατί όταν είναι λέμαργος δεν δίνεις χρόνο στην προσευχή. Θα κάτσεις τώρα να προσευχηθείς τώρα. Εσύ πεινάς τώρα. Λοιπόν, γιατί η προσευχή βασικά δίνει δόξα στο Θεό. Και αυτό τώρα θα γίνει διότι έχουν σκοπό όχι μόνο τους παραγωγούς αυτούς να κάνουν, αλλά τώρα αρχίζουν και εδώ στην Αμερική κάποια δημοκρατικά state, δηλαδή περιοχές, ας πούμε, και τα λοιπά, είναι 52 τα state εδώ στην Αμερική, ότι απαγορεύουν ένα μικρό κήπο να έχεις άγρια, όπως εδώ, η διαταγή εδώ που μένω είναι να έχεις άγρια δέντρα. Έχω μία φλαμουρδιά και μία, ξέρω εγώ, από πίσω ένα άλλο δέντρο και τα λοιπά, και έχω και πεύκα. Εντάξει, μπορεί να έχεις όσα θέλεις, δεν τους πειράζει. Αλλά εγώ πήγα, βρήκα και έβαλα σικές και έχω 5 σικές εδώ. Μου δίνουν ωραία σίκα, μαύρα και άσπρα σίκα. Τώρα βέβαια προσεύχομαι, δεν μου έγινε καμιά παρατήρηση, αλλά ξέρω ότι σε κάποια άλλα, όπως είπα, περιοχές της Αμερικής αρχίζει το penalty, δηλαδή η ποινή, η προειδοποίηση με $150. Αν δεν σε μορφωθείς και δεν τα κόψεις, βάλε λουλούδια αν θέλεις. Τα λουλούδια εδώ δεν προσκοβουλάν. Εγώ έχω στην Ελλάδα, στην πατρίδα μου, έχω αγοράσει νυχτολούλουδο, ξέρω εγώ, άλλα ωραία,
μουσκοβολάνε, αλλάζει η ατμόσφαιρα, δεν θέλεις να φύγεις από τον κήπο. Σε πιάνει όρεξη να κάνεις και ένα μπάρμπεκιου εκεί. Να βάζεις μερικά κοψίδια να φας. Γιατί όχι. Τι, δεν έχει κανένα πρόβλημα ο Θεός όταν εσύ εφραίνεσαι. Εφραίνεται και ο Θεός μαζί σου. Λοιπόν, εδώ δεν έχει τα λουλούδια. Αγόρασα εδώ λουλούδια. Τα βλέπετε πίσω μου. Τι όμορφα που είναι. 35 δολάρια πλήρωσα. Γιατί αρέσουν στη γυναίκα μου. Δεν μπορώ τώρα να τη στεναχωρήσω και να μην την πάρω λουλούδια. Δεν ζητάει τίποτα η καημένη. Όλη μέρα μαζί μου προσευχόμαστε και τα λοιπά στο ίντερνετ να βοηθήσουμε τους ανθρώπους. Τα λουλούδια μας μάρανε. Αλλά πήγα να τα μυρίσω και μου λέει, μην περιμένεις, λέει, τη μυρωδιά που έχει στην Ελλάδα να μυρίζει εδώ. Όλα είναι τεχνικά και τέτοια. Αλλά δεν με πειράζουν, δεν τα πήρα για να τα φάω. Τα πήρα, ας πούμε, για καλεσθησιακούς τρόπους. Αλλά αν μύριζαν θα ήταν ακόμη καλύτερα. Λοιπόν, αυτά έχουν με τους κήπους και αυτά έχουν και με τα ζώα, τα οποία επεκτείνεται σήμερα. Σας είπα σε ένα άλλο βίντεο ότι συνάντησα έναν ξέρω εγώ τι ήταν, Αμερικανός, Ελληνοαμερικανός, Αιγυπτιακής καταγωγής, μια φυσιογνωμία πονηρή. Τη συνάντησα, ας πούμε, εκεί στη Φθιώτιδα, σε ένα ξενοδοχείο που με είπαν ότι αυτός και η Αμερικάνα η γυναίκα το έχουν αποστολή και είναι φιλανθρωπιστές και είναι έτσι. Και τι κάνετε, λέω, εδώ εσείς, έτσι, για να καταλάβω κι εγώ. Αποστηρώνουμε, λέει, τα ζώα. Μόλις το άκουσα, κόντεψα να πάω έμφραγμα, έτσι, στην κυριολεξία. Αποστηρώνετε τα έργα. Ποιος σας έδωσε, λέω, την αποστολή, ένα δημιούργημα του Θεού, να το αλλοιώνετε? Γιατί όταν το αποστηρώνετε το γατάκι, δεν θα κάνει άλλα γατάκια. Του στερείται δηλαδή την ευτυχία να μπορεί να πολλαπλασιαστεί. Το ίδιο κάνετε, λέω, και σε ένα σκυλάκι. Εντάξει, θα τα αποστηρώσετε, λέω, όλα, αλλά θα ζήσουν όπως θα ζήσουν τα επόμενα χρόνια, θα πεθάνουν. Μετά πώς θα έρθουν καινούργια ζωάκια? Γιατί το σκυλάκι είναι φίλος του ανθρώπου. Του δίνεις μία κλωτσά και δεν σε κρατάει κακία. Μετά από 3 λεπτά έρχεται, σου λύφει τα χέρια πάλι. Τι όμορφο. Ποιος το έδωσε αυτό το χαρακτήρα? Δεν το έδωσε ο Θεός? Και εκεί επάνω τους προειδοποίησα, τους λέω, δεν ξέρω αν τα λόγια που σας μπλοκάρουν και δεν θέλετε, λέω, να σταματήσετε να το κάνετε αυτό, αλλά σας το λέω, ότι μια μέρα για αυτή σας την κίνηση θα πληρώσετε. Βέβαια, εγώ δεν πρόκειται να πληροφορήσω κανέναν, ούτε την αστυνομία, ούτε την κυβέρνηση για αυτό που κάνετε, γιατί είστε σε ίδιο πακέτο ανομίας. Οπότε όμοιος στον όμοιο και κοπριά στα λάχανα, λέει. Δηλαδή δεν θα μπορέσουν να με καταλάβουν και να σε καλύψουν. Και τους άφησα στο έλεος του Θεού και τους είπα, ας πούμε, ήρθε το Πνεύμα του Θεού να σας ελέγξει για αυτό που κάνετε. Ή άμα θέλετε ρωτήσετε το Θεό. Έχει την ικανότητα να σας επισκεφτεί και να σας πληροφορήσει. Λοιπόν, ο άνθρωπος όμως γεννήθηκε για να λατρεύει το Θεό. Πάω σε ένα άλλο θέμα τώρα και ίσως ξαναεπανέλθω λίγο. Γιατί έχω τα θέματα έτσι πεταγμένα, ας πούμε, δεν τα βάζω σε θέση, αλλά όλα για τον ίδιο σκοπό, τα κηρύττω. Λοιπόν, επειδή ο άνθρωπος έχει λοιπόν την αίσθηση αυτή μέσα του, ευγενηθής, να ρωτάει καμιά φορά και να λέει, καλά, εγώ πώς ήρθα? Και αν υπάρχει Θεός, εγώ τον γνωρίζω, εγώ τον ξέρω. Και άμα είναι αλήθεια που λέει ο παππούς μου και η γιαγιά μου ότι υπάρχει κόλος και παράδεισος, εγώ τι πρέπει να κάνω, τι θέση πρέπει να πάρω σε αυτές τις πληροφορίες? Και αρχίζει τώρα μία μάχη το Πνεύμα το Άγιο με την ψυχή σου, με τη συνείδησή σου, να σου πει δηλαδή ότι πρέπει να μάθεις να λατρεύεις τον Θεό. Και εκεί πάνω έρχεται ο διάβολος στους περισσότερους των ανθρώπων και τους δίνει το φάλτσο, όχι το ορθό. Τους δίνει δηλαδή μεθόδους ότι μπορείς να λατρέψεις με όποιο τρόπο θέλεις τον Θεό και σε όποια θρησκεία θέλεις, γιατί ο Θεός είναι ένα. Είναι αλήθεια αυτό που λέει, ο Θεός είναι ένα, αλλά εννοεί τον εαυτό του.
Γιατί μέσα από τις θρησκείες ο ίδιος λατρεύεται. Δέστε που είναι η παγίδα. Δεν θέλω να μιλήσω σε αυτό, γιατί είμαστε από διαφορετικές αποχρότητες άνθρωποι, τοποθετημένοι, και δεν μου είναι αυτό το πρόβλημα αυτή την ώρα. Απλώς γράφει ο Δανιήλ ότι καθώς ο βασιλεύς Ναβουχοδονόσορ επινόησε την εικόνα, τη χρυσή και τα λοιπά, την οποία είπε στα έθνη να με προσκυνάτε, και όποιος δεν με προσκυνάει θα τελειώνει, και η εικόνα αυτή είχε, ας πούμε, 6 όργανα που λατρεύονταν και τα λοιπά, και όλα με εξάρια ήταν. Υπονοείται δηλαδή ότι η αντίθεση που έρχεται από το σκότος είναι εξάρια. Ο ηγέτης αυτός, ο Γολιάς, ας πούμε, αυτόν τον οποίο αποκαλούσαν γίγαντα, που ήρθε ενάντια στο Ισραήλ, ήταν, ας πούμε, όλα τα αμυντικά του, ας πούμε, προσόντα ήταν εξάρια. Λοιπόν, ο διάβολος, ως αντίχριστος ψευδοπροφήτης και θηρίο, με τους αριθμούς 666 θα μπλοκάρει τη ζωή και το μέλλον των ανθρώπων και θα τους δίνει κατεύθυνση προς το σκοτάδι έως την τελική κρίση. Ας μην τα ξεχνάμε αυτά, τα είπαμε πολλές φορές. Γι' αυτό λοιπόν, και επειδή γίνονται φασαρίες και βλέπετε ότι ο θρήσκος άνθρωπος είναι και πολύ επιθετικός, αγριεμένος, και φτάνει μέχρι το φόνο σήμερα, τα βλέπετε ότι η Ευρώπη πληρώνει αυτό το κόστος, και η Ελλάδα συνήθως. Λοιπόν, επινοήσαν, ας πούμε, τη μία θρησκεία, και η μία θρησκεία θα είναι από 6 μεγάλες θρησκείες της γης, όπως είναι ο Ισλαμισμός, όπως είναι η Ορθοδοξία, όπως είναι ο Καθολικισμός, ο Ινδουισμός και όλα αυτά πώς το λένε, και όλες αυτές οι μεγάλες θρησκείες θα ενωθούν, ώστε όλοι οι άνθρωποι θα πέσουν στην παγίδα του σατανά, ο οποίος τους πληροφόρησε ότι είναι ένας ο Θεός και όλοι μαζί μπορούν να δοξάζουν τον Κύριο. Ο Θεός δεν λέει ότι όλοι μαζί μπορούν να δοξάζουμε. Ο Θεός πρώτα ξεχωρίζει τον άνθρωπο, τον θεραπεύει, τον καθαρίζει, αποκαλύπτεται εις αυτόν, και μετά ο Θεός τον τοποθετεί σαν ένα δενδράκι μέσα σε μία συνάδρηση, και εκεί τοποθετεί ποιμένες, χρησιμοποιεί αποστόλους, έχει τους ευαγγελιστές του, έχει, ας πούμε, τους ποιμένες, είπαμε, τους δασκάλους και τους προφήτες, που λένε αυτό λέγει Κύριος και τα λοιπά. Δηλαδή πληροφορείται η Εκκλησία. Αυτές οι εκκλησίες δεν μπορεί να έχουν χαρισματικούς ανθρώπους, δεν μπορεί να υπάρχει χρήσμα μέσα, είναι αδύνατον το κεφάλι τους να βαράνε στον τοίχο. Πολύ και μάνα μου. Λοιπόν, δεν μπορούν να φέρουν, ας πούμε, ευλογίες ή τέτοιες μεθόδους, αλλά είναι σατανικές, και μάλιστα πρέπει να είναι απορρίψιμες αμέσως. Λοιπόν, αυτή η παγκόσμια θρησκεία δημιουργείται στις μέρες μας και αποκαλύπτεται, και το τέλος της, ας πούμε, μας το λέει στην Αποκάλυψη ο Κύριος, ο οποίος θα έρθει σαν μία ουράνια και σαν κεφαλή γωνίας, δηλαδή σαν μια μεγάλη πέτρα, η οποία θα κατασυντρίψει αυτή τη Βαβυλώνα, η οποία εμίχησε με βασιλείς, με ιερείς, με όλα αυτά στη γη, και η οποία ήταν, ας πούμε, άντρο ακαθάρτων πνευμάτων, όπου το ψέμα, η απάτη, η αδικία, ο θάνατος σκότωσαν τόσους πολλούς. Πριν χρόνια στην Αγγλία εσφάξαν, ας πούμε, τόσους χριστιανούς γνήσιους, και την ονόμασαν η νύχτα του Αγίου Βαρθολομαίου. Χριστιανοί ήταν, άνθρωποι της Αγίας Γραφής, οι οποίοι δολοφονήθηκαν, και οι οποίοι δολοφονήθηκαν από θρησκεία, δεν δολοφονήθηκαν δηλαδή από άλλες μεθόδους. Βεβαίως, σταυροφορίες γίνανε χριστιανικές ενάντια, ας πούμε, στο θέλημα του Θεού, με σπαθιά και με σταυρούς εδώ. Δεν βοηθάει σε τίποτα όταν βάζεις το σταυρό ή το σφυροδρέπανο και τα λοιπά και συστήνεις το χώρο που είσαι. Ο Θεός θα σε φτιάξει και ο Θεός θα σου βάλει λόγια, το τι πρέπει να πεις για να διορθώσεις, ας πούμε, έναν άνθρωπο σήμερα. Η θρησκεία. Ύστερα
Ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, το οποίο βαίνει βέβαια στο πλήρες κοντρόλ του στις ημέρες μας, και άρχισαν και εδώ στην Αμερική τα μεγάλα σούπερ μάρκετ να μην δέχονται cash. Εγώ τις δοκίμασα τις προάλλες, πήγα εκεί και είδα μάλιστα πώς το έκανε ένας άλλος πριν από μένα και μου άρεσε, ένας έξυπνος άνθρωπος, δεν ήταν αναγεννημένος, αλλά πήγε να ψωνίσει, ψώνισε κανένα 2 κατοστάρικα εκεί, φούλαρε ένα καροτσάκι με τρόφιμα και του λέει υπάλληλος, συγγνώμη, λέει, αλλά δεν γίνεται, λέει, ήδη κάναμε αυτές τις μέρες, λέει, μόνο, λέει, με κάρτα μπορεί να ψωνίσετε. Δεν έχω κάρτα, λέει ο άνθρωπος, αυτά από τη δουλίτσα μου, λέει, έρχομαι, λέει, θέλω να φάω, να ψωνίσω, λέει, αυτά τα λεφτά έχω, αφού τα αναγνωρίζετε, λέει, εσείς ως κυβέρνηση, ως κράτος, λέει, γιατί τώρα μου στερείτε την ικανότητα να τα αγοράσω με αυτά τα χρήματα? Δεν γίνεται, λέει. Τότε τα αφήνω εδώ, πληρώστε ένα υπάλληλο εσείς να τα ξαναβάλει στη θέση του και αφόσον δεν με επιτρέπετε δεν τα δικαιούμαι. Σας τα αφήνω εδώ. Συγγνώμη, λέει αυτήνα. Παίρνει στο τηλέφωνο έναν εκεί supervisor, λέει, εντάξει, θα τα δεχθούμε τώρα τα λεφτά σας, λέει, αλλά την άλλη φορά μην το ξανακάνετε. Βλέπετε, λέω, και ο Άγιος φοβέρας, έλεγε η μάνα μου. Σοφοί οι άνθρωποι, οι πρώοι μας άνθρωποι, σοφοί. Και ο άνθρωπος θέλει φοβέρα. Το είδα κι εγώ και λέω, έτσι θέλω να ψωνίσω. Δεν είπε τίποτα. Αφού το έκανε εκείνη, θα το κάνει και εμένα. Δεν μπορεί ο ένας νόμος είναι για αυτόν και ο άλλος νόμος είναι για μένα. Λοιπόν, αλλά ως επιτοπλίστων δεν θέλω να σου με ρευστό. Θέλω δηλαδή να κοντρολάρουν πόσα έχεις, πού τα βγάζεις, πώς τα έβγαλες, πού τα τοποθετείς. Πλήρωσες το σπίτι σου, είσαι χρεωμένος κτλ. Γιατί η αρπαγή της Εκκλησίας, η οποία είναι ένα αναμφισβήτητο γεγονός, εν μια στιγμή, λέει ο Απόστολος Παύλος, εν ρηπίου οφθαλμού, εν την εσχάτε σάλπιγγι, έτσι, το φθαρτό τούτο θα μεταμορφωθεί σε άφθαρτο σώμα και θα συναντήσουμε, λέει, τον Κύριο στον αέρα. Δόξα τον Κύριο, τόσο χαίρομαι γι' αυτό. Αλλά για να γίνει αυτό, εννοείται ότι χιλιάδες άνθρωποι θα αφήσουν τις περιουσίες τους κάτω. Τι με νοιάζει εμένα να αρπακτώ εγώ και ό,τι θέλω να τα κάνουν. Μα θα μου πεις θα έχεις οικογένεια. Όχι, να έρθει και η οικογένειά μας, γι' αυτό αγωνίζουμε. Να δουν τα παιδιά μου, τα ξαδέλφια μου, τα μετζανάκια μου, οι κουνιάδες μου, ξέρω εγώ τι έχω και δεν έχω γύρω μου. Όλοι αυτοί να έρθουν στον Κύριο με το ευαγγελιστικό μου, με την αγάπη μου που θα τους δείξω. Αυτό είναι το θέλημα του Θεού και θέλω να το εκπληρώσω μέχρι τέλος. Λοιπόν, και τα λεφτά τα οποία θα πάρουν αυτοί θα είναι πλούσιος αυτός, γιατί χιλιάδες, εκατομμύρια άνθρωποι, μπορεί να είναι ανθρωπίνος τώρα λαλό, 1 δις, 2 δις, ξέρω εγώ, ανθρώπων θα φύγουν στη συνάντηση του Κυρίου στον αέρα. Αυτοί όλοι έχουν τεράστιες περιουσίες. Κάποιοι είναι και σε πλούσια κατάσταση, δεν θα είναι όλοι πάυτοκοι μέσα από καλύβες. Λοιπόν, αυτοί όλοι θα αφήσουν ένα πλούτο. Αυτό το πλούτο θα τον πάρει ο Αντίχριστος και μετά, σαν νέος βασιλιάς της γης, θα κάνει δηλαδή τσορμπατζίδικα πράγματα. Δηλαδή θα έρχεται ας πούμε και θα σου λέει τι στεναχωριέσαι. Εδώ είμαι εγώ, σε αγαπάω. Ποια είναι τα χρέη σου? Σε 1 ώρα θα το πληρώσω. Και τα λοιπά. Αυτό το τσέκ σε περιμένει. Αλλά θα σου δείξει κάτι. Καλό είναι ας πούμε να βλέπεις το τυρί, αλλά καλό είναι να βλέπεις και την παγίδα από κάτω. Ας πούμε εντάξει, βάλε το χάραγμα τώρα, τι σε περάζει εδώ πέρα να έχεις ένα αριθμό. Γιατί εμείς θέλουμε να σε ξέρουμε σαν ένα αριθμό. Για τα κομπιούτερ όλα αυτά, για την τεχνολογία. Τι λες βρε άνθρωποι. Μη πένας όταν του μιλούσα. Εγώ λέει δεν θα το κάνω αυτό. Τρώει κατσίκα ταραμά λέει. Πολύ ωραίο, έσκασα στα γέλια. Όχι λέω δεν τρώει. Αφού το λες εσύ θα ξέρεις. Εγώ δεν ξέρω αν η κατσίκα τρώει ταραμά. Λοιπόν, και αυτά όλα τα λεφτά, για να επανέρχομαι στο θέμα, ο Αντίχριστος τα χρησιμοποιήσει για τον εαυτό του. Γιατί χιλιάδες άνθρωποι ας πούμε θα φύγουν. Όποτε φύγουμε. Πριν, στιγμές, μετά, εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι ας πούμε σαν πιστοί.
όπως θέλει. Ξέρει ο πατέρας πότε θα δώσει διαταγή στο Πνεύμα το Άγιο η νύφη του Κυρίου να συναντηθεί στο μεσοράνημα με τον Κύριο. Όπως έγινε εκεί στο 24 το Αβραάμ με τον Ελιέζερ, τη Ρεβέκα και τον Ισαάκ. Απλά πράγματα. Δεν σε επαναλαμβάνει ο Θεός κάποια πράγματα. Λοιπόν, τα χρήματα θέλουν να είναι σε control. Και να μην τα έχεις στα χέρια, γιατί μπορεί να τα χάσεις τώρα που αυξήθηκαν και οι κλέφτες. Υπάρχουν και αυτές τις δικαιολογίες. Τώρα που αυξήθηκαν οι κλέφτες, τι δηλαδή, θα στα δώσεις εσένα, τα γυρίζεις εσύ? Όχι, λέει, με αυτές τις προϋποθέσεις και τα λοιπά. Τώρα σκέφτομαι πώς θα πηγαίνουμε στην τράπεζα εμείς. Μέσα, γιατί για να μπεις μέσα στην τράπεζα και να ανοίξεις όλα αυτά τα πράγματα θέλει το μικροτσίπ. Αλλά μέχρι ο Κύριος έχει και θα προμηθεύσει. Δεν χρειάζεται να ασχολούμαστε για πράγματα που δεν ήρθαν. Βέβαια δόθηκε μεγάλη έμφαση και δικαιολογημένα στις ταυτότητες τις οποίες έχουν μικροτσίπ. Ναι, είναι αλήθεια ότι είναι παραβίαση της προσωπικότητας του ανθρώπου και της ελευθερίας τις οποίες δίνει ο άνθρωπο. Αλλά νομίζω ότι κρατώντας μια τέτοια ταυτότητα προς το παρόν δεν πας στην κόλαση. Στην κόλαση πας συγκεκριμένα χρησιμοποιώ την πληροφορία της Αγίας Γραφής. Δεν σου δίνω καμιά αποκάλυψη ούτε καμιά προφητεία. Λέει αυτός που βάζει στο μέτωπο και εδώ, αυτός θα πάει στην κόλαση. Τώρα αυτά είναι όλα προεόρτια για να μάθεις έως έρθει η καρδιά σου στην τελική ευθεία να πεις ναι στα προγράμματα του διαβόλου και όχι να πεις ναι στα προγράμματα του Ιησού. Λοιπόν, το control των χρημάτων. Νομίζω ότι λίγα πράγματα είναι αρκετά προς το παρόν. Επίσης, το μεταφερικό. Πώς δηλαδή θα μεταφέρεσαι και τα λοιπά, γιατί αυτοί είναι οι πλούσιοι. Έχουν ένα αεροπλάνο, άλλοι έχουν 2, είδα κάποιους που έχουν και 3. Μπορούν να μετακινούνται όπου θέλουν, ό,τι ώρα θέλουν. Δεν έχουν ανάγκη ούτε να περάσουν από μπροστά από πύλες με control, με μαγνητικά τέτοια για να τους δούνε τίποτα. Πάνε μέσω VIP, δηλαδή από τους εξέχοντας ταξιδιώτες και ούτε control ούτε τίποτα. Ένα δηλαδή τυπικό ξέρω εγώ, μια τυπική πληροφορία και περνάς. Ταξιδεύουν όποτε θέλουν κτλ. Αυτοί λοιπόν έβγαλαν νόμος ότι επηρεάζεται πολύ οι κλιματολογικές συνθήκες όταν πολλά άλλο πράγματα πετάνε. Μπράβο! Γίνει εσύ παράδειγμα όπως έγινε ο Χριστός και οι χριστιανοί. Μην πετάς εσύ, να πετάω εγώ που έχω ανάγκη. Γιατί εγώ πάω να ευαγγελίσω κάποιον, πάω να μιλήσω σε μια συνάδελφη, πάω να προσευχηθώ πάνω σε ανθρώπους, πάνω με τη δύναμη του Χριστού να ελευθερώσω κάποιους καταδυναστεύονους από τον διάβολο, γιατί αυτή είναι η εντολή του Χριστού σε μένα. Εσύ λοιπόν γιατί πας? Πας για κανένα πάρτι, πας για κανένα πικνίκ εκεί, πας για καμιά δημόσιες σχέσεις, πας γιατί πρέπει να μαζευτείτε σε ένα ξενοδοχείο και να κάνετε παρδαλά πράγματα και ανούσια και αμαρτωλά, έτσι. Να μην ξεχάσουμε, εδώ ταξιδεύουν στα νησιά, σε κάποια νησιά που φιλοξενούν δυστυχώς τα ξενοδοχεία καθαρούς ανώμαλους, οι οποίοι δεν έχουν φόβο να δώσουν τη γυναίκα τους σε έναν άλλον πρόσκαιρα και να πάρουν τη γυναίκα ενός άλλου ας πούμε, ή να κοιμηθούν όλοι σε ένα μεγάλο κρεβάτι ή να κάνουν ας πούμε σε μια πισίνα γυμνή. Αυτά τα βλέπουμε μέσα, έχει μπουχτίσει η ψυχή μου από τέτοιες πληροφορίες. Η ανομία είπε ο Χριστός ότι θα φτάσει στο πλήρες. Εμένα μου έχει πει μια μέρα ο Κύριος, όταν ήμουν νέος, με φωνή στον ύπνο μου, θα έρθει η ώρα, λέει Ιωάννη, θα βλέπεις πράγματα που δεν θα πιστεύεις στα μάτια σου. Αυτά τα οποία σου λέγω εγώ μέσα από τις γραφές πώς θα υλοποιούνται. Να σας πω, στην αρχή το μήνυμα δεν με έκατσε, γιατί όλα ήταν καλά, όλα ήταν αρθερά, είχαμε ελευθερία, δεν είχαμε τέτοια πράγματα. Τώρα όμως σκέφτομαι πόσο εφήμερη και πόσο γνήσια ήταν ας πούμε η φωνή που άκουσα και κατάλαβα ας πούμε τον αποστολέα αυτής της φωνής τώρα περισσότερο, ότι βλέπω την εκπλήρωση ας πούμε αυτών των γεγονότων. Και αυτοί δεν θέλουν να γίνουν παράδειγμα, αυτοί θέλουν να μπλοκάρουν εσένα και μάλιστα δεν τους ενδιαφέρει αν χιλιάδες εταιρείες πώς το λένε, φαλιρέψουν και χιλιάδες αεροπλάνα σκουριάσουν σε παλιά αεροδρόμια.
Δεν τους ενδιαφέρει. Δηλαδή θέλουν πλάνα να γίνουν κάτι χειρότερο από την Ολυμπιακή. Γιατί ο Νάσης όσο ήταν ας πούμε αφεντικό, την είχε την καλύτερη εταιρεία στον κόσμο. Αυτοί όμως για λόγους άλλους ας πούμε, τους οποίους και ξέρουμε, αλλάξαν τα πράγματα τώρα. Λοιπόν, οι μεταφορές, αλλά γι' αυτό και παρεξενεύομαι που είπε ο Κύριος ότι στις έσχατες μέρες, λέει, το τελευταίο σημείο θα είναι η κήρυξη του Ευαγγελίου. Βέβαια η κήρυξη του Ευαγγελίου είναι με αποστολή των χρησμένων του από το ένα κράτος στο άλλο, από τη μία πόλη στην άλλη. Πώς θα ταξιδέψω εγώ? Όταν μου παίρνεις το αυτοκίνητο και λες ότι είναι παλιό για να πάρω το φάλτσο, το ηλεκτρονικό, το οποίο είναι αποδεγμένα απάτη, ρώτησα ας πούμε στο ίντερνετ σημαντικούς μηχανικούς κτλ. Μου λέει τίποτα. Ένας άλλος απλός άνθρωπος μου είπε εντάξει, θα χαλάσει μπαταρία, λέει, με 2 μπαταρίες παίρνεις ένα αυτοκίνητο καινούριο, το ίδιο. Άρα δηλαδή είναι κάτι κρύβεται πίσω. Ξόν τώρα που έχουν πρόβλημα που δεν έχουν και λίθιο. Γιατί λίγες είναι χώρες που παράγουν ας πούμε, το λίθιο για τις μπαταρίες και είναι σε προβληματισμό. Όλα ο Θεός δεν τα έδωσε αυτάρκη. Ξέρετε κάνει. Προκαταβολής κόσμου όταν δημιούργησε τη γη. Ξήξερε δηλαδή ότι θα έρθει μια ώρα. Και τους έφερε ας πούμε σε αδιάξοδα. Γι' αυτό σας λέω ότι μη φοβάστε τις απειλές αυτές. Ο άνθρωπος του Θεού θα ταξιδεύει και θα κηρύττει και θα έχει και σημεία και τεράστια, γιατί ο Κύριος ελάλησε μέσα από το Μάρκο το τελευταίο κεφάλαιο ότι εγώ, λέει, θα συμμαρτυρώ εκείνο που σε στέλνουν. Και όταν ο Κύριος στέλνει έναν ηγέτητο, σημεία, λέει, θα ακολουθούν σε αυτούς τους πιστεύοντες. Δηλαδή δεν θα σας αφήσω κενός. Έτσι είπε τουλάχιστον στον Ερεμία. Μη στεναχωριέσαι Ερεμία, λέει. Εγώ δεν θα σε αφήσω να πέσεις, λέει, σε αμηχανία έμπροσθεν τον εχθρό σου. Γιατί αυτοί είναι εχθροί της αλήθειας. Δεν είναι δηλαδή κάποιοι οι οποίοι ας πούμε αλαφριά την καρδία άνθρωποι που δεν ήξεραν. Είναι άνθρωποι μελέτες και σχεδίου σατανικού. Πατάν δηλαδή στα ίχνη, όπως πατάει μια τίγρη, αυτοί ακολουθούν τα ίχνη μιας τίγρης μενόμενης που θέλει να κατασπαράξει όποιο πρόβατο ή κατσίκι η Ελλάδα βρει μπροστά του. Τελείωσε. Πιο καθαρά δεν μπορώ να σας το πω. Γι' αυτό και υπάρχει σήμερα οι κλιματολογικές συνθήκες. Αυτό το θέμα είναι ένα θέμα ψέμα και ότι ο Κύριος είναι σε control. Υπήρχαν κατά καιρούς κλιματολογικές συνθήκες. Όταν ας πούμε έβαλε ο Θεός τους 8 ανθρώπους μιας οικογένειας μέσα στην Κιβωτό και όλα αυτά τα πτηνά και τα ζώα τα οποία τα σπλαγνίστηκε και δεν το έκανε για τον άνθρωπο. Γιατί αν το έκανε για τον άνθρωπο και για τους υπόλοιπους ανθρώπους, γιατί μόνο ο Νόε ήταν δίκαιος και εξαιτίας του δικαίου Νόε έπαιξε ο Θεός σπέρμα για τις επόμενες γενιές στους άλλους. Δεν τους είπε φτιάξτε και εσείς καραβάκια να σωθείτε. Τίποτα. Απολέστηκαν, αλλά μετά από χρόνια έτσι, στην ταφή του ο Κύριος 3 μέρες στο χώμα πήγε, λέει, και κήρυξε, λέει, στα πνεύματα τη φυλακή που απολέστησαν εκείνη τον καιρό. Είδατε το έλεγε στο Θεό. Επειδή απολέστησαν χωρίς νόμο, πήγε και τους βρήκε και τους είπε ότι μετά φτιάξαμε νόμο κτλ. Τώρα όταν κάνει ο Κύριος ένα ταξίδι μέσα στον Άδη, δεν το έκανε έτσι για το Θεαθήνε, ούτε για να μας πληροφορήσει, αλλά το έκανε συγκεκριμένα από αγάπη προς το ανθρώπινο γένος, έτσι να υπάρχουν απαντήσεις σε κάποιους οι οποίοι ψάχνουν να βρουν φάλτσα πράγματα στην Αγία Γραφή. Αυτό λοιπόν το που λένε σήμερα, το κλιματολογικό, όπως είπα από τις μέρες του Νόε που έπιασε 40 μέρες κατακλυσμός και έφτασε το νερό στην υψηλότερη κορυφή και τα λοιπά και απολέστησαν άπαντες, ήταν ένα τραγικό γεγονός. Σήμερα τσουνάμια υπάρχουν, αλλά έχουν την εξήγησή τους. Έπιασε ένα τσουνάμι πριν μερικά χρόνια εκεί στις Φιλιππίνες κάπου ας πούμε και τα λοιπά, αλλά στην παραλία το τι γινόταν ήταν, να χρησιμοποιήσω τη λέξη ανομαλία και παιδοφιλία, και όλοι αυτοί ταξίδευαν από άλλα κράτη για να συναντήσουν ένα παιδί και με 10 ευρώ που δίναν στη μάνα η οποία το έφερε σε αυτούς, το τι γινόταν, μόνο η φαντασία ας πούμε του ανθρώπου μπορούσε να τα κάνει αυτά.
Και εκεί ήρθε ένα τσουνάμι και τα καθάρισε όλα. Λοιπόν, είδατε ότι υπάρχει εξήγηση για όλα. Υπάρχουν σήμερα στραπές, βροντές εδώ πέρα, μαζεύτηκαν σε μια εκκλησία σε ένα άλλο state και ο παπάς ήταν αρνητικός με τους γκέι και τις λεσβίες και όλα αυτά και κάναν μια παρέλαση, ας πούμε, κοινωνίες μεταλλήλων και χαρήκαν όλοι και τα λοιπά, και αυτοί οι άνθρωποι ήρθαν με την εμφάνισή τους, άλλοι ήρθαν δυστυχώς με ελαφρά ρούχα και τα λοιπά, άλλοι ήρθαν, ας πούμε, οι γυναίκες έτσι, όχι ευπρεπώς για ένα οίκο, δεν σέβεται ο σατανάς δηλαδή το τέτοιο, και μαζεύτηκαν και οι χριστιανοί εδώ και ασπάστηκαν αλλήλους και τα λοιπά. Βέβαια δεν μίλησε κατευθείαν ο Θεός έτσι να ανοίξει όπως το Μωυσή η γη και 272 άτομα μαζί με τα ζώα τους να πάνε στη γη. Μετά από λίγες μέρες έπασε μία μπόρα, μία μπόρα και αστραπές και την κάψαν την εκκλησία και έγινε αυτό που είπε ο Κύριος. Αυτά που βλέπετε, λέει, λίθος επί λίθο δεν θα δουν. Εγώ μίλησα ότι υπάρχουν κάποιες φαρμακευτικές εταιρείες στην Αμερική οι οποίοι ξέρουν και είναι μέσα πληροφορημένες με ντοκουμέντα το οποίο να κάνουν, τι θα παράγουν, πώς να το δώσουν, με τον τρόπο το οποίο θα εισάγουν στη γη για να φέρει και καλά αποτελέσματα. Κατά αυτούς δεν είναι ο θάνατός σου και ο θάνατός μου. Λοιπόν, μία από αυτές τις εταιρείες, και θα την πω, είναι η Pfizer, δεν φοβάμαι. Λοιπόν, έπιασε ένα τέτοιος ανεμοστρόβιλος, την κατέστρεψε όλη, τσιμουδιά τα μίντια. Όπως θα έλεγε, ας πούμε, και ένας άλλος στη χωριάτικη γλώσσα, μούγκα. Δεν είπαν τίποτα. Είναι ώρες, ξέρετε, που κάνει πολλά ο Θεός. Εμάς δεν μας έρχονται στην πληροφορία. Που βάζει ο σκύλος, λέει, στην ουρά τα σκέλια. Και άμα τη βάζει ο σκύλος στην ουρά στα σκέλια, αισθάνεται ένοχος. Νομίζετε ότι αυτό το ξέρετε. Και ζητάει δηλαδή εξηλαίωση, αλλά αυτοί δεν ζητήσαν εξηλαίωση. Αυτούς τους κατέστρεψε ο Θεός χωρίς προειδοποίηση, ξαφνικά. Έτσι, ενώ ήταν καλά και ενώ ήταν πολύ χαμογελαστοί, μάλιστα πήραν, λέει, και πριν λίγες μέρες τις αυξήσεις στους μισθούς τους. Και μάλιστα λένε ότι όλοι οι άνθρωποι πήραν αυξήσεις, και εγώ πήρα. Από τα 143 ευρώ που με δίναν, τώρα παίρνω 175. Χαρά σε Ευαγγέλια. Αυτοί πήραν χιλιάδες λεφτά από πάνω γιατί ήταν επιτυχημένο το έργο τους. Λοιπόν, τι ψάχνετε να βρείτε? Γι' αυτό λοιπόν μην τα πιστεύετε αυτά και μην τα προγράμμετε και μην πάτε και κάνετε, ας πούμε, μέσα στο Facebook σας οι χριστιανοί, επειδή δεν ξέρετε, οι γνώσεις αυτές είναι ανόητες. Δεν μπορεί ποτέ η αγνωσία να γίνει σύμμαχος αυτό που κάνετε. Βλέπω, ας πούμε, βάζετε, ας πούμε, στο προφίλ σας το Climate, ότι δηλαδή και εσείς στεναχωριέστε για αυτή την κατάσταση και λέτε απ' την άλλη ότι είστε χριστιανοί και τα λοιπά, ότι δηλαδή αγαπάτε τον Θεό. Τίποτα, ούτε τον αγαπάτε, ούτε ξέρετε τι σας γίνεται. Είστε άνθρωποι, ας πούμε, με μεγάλη αγνωσία. Θα την πληρώσετε βέβαια. Θα σας έρθει η κεραυνός εν ενετρία. Αλλά όταν σας το λέω εγώ καμιά φορά και γράφω, πολύ ευγενής ο άνθρωπος, αυτό δεν είναι, ας πούμε, πνεύμα Χριστού. Αυτό που βάζεις στην ανακοίνωσή σου ή και τα λοιπά, ή που βάζεις, ας πούμε, γύρω κύκλο το ονόματό σου, ότι δηλαδή κι εγώ έκανα vaccines. Δηλαδή σαν να μου τζώνεις τον εαυτό σου. Γιατί να πάρεις το φάσκελο και να μην πάρεις τον έπαινο του Θεού επάνω σου? Δεν ήξερα. Δεν ήξερες, δεν ρώταγες, λένε οι Έλληνες. Γι' αυτό λοιπόν καθαρίστε λίγο από μερικά πράγματα, ας πούμε, τα προφίλ σας. Βέβαια εγώ τους σβήνω, δεν κάθομαι να ασχολούμαι. Ερετικών άνθρωπο, λέει, μεταξύ 1 και 2 νοθυσίες, λέει, παρετού. Τους αφήνω, όναξε ο κατάκριτη. Τι θα κάνω τώρα? Έναν αρετικό, έναν φανατικό, έναν ισχυρογνώμονα άνθρωπο, τι να του πεις? Αυτός τα ξέρει όλα. Μπορεί η περηφάνεια να δεχτεί ταπείνους? Σας λέω εγώ, πότε στην ιστορία έγινε αυτό? Αλλά ο υπερήφανος άμα συναισθαλθεί όμως και πει, τι κάνω εγώ, πού πάω τώρα? Και ταπεινωθεί,
βρίσκει χάρη ενώπιον του Θεού. Λοιπόν, ένα μεγάλο θέμα το οποίο στις μέρες μας αλλοιώται είναι η πατροπαράδοτη παρουσία μιας υγιούς οικογένειας. Δηλαδή ο πατέρας, η μητέρα, τα παιδιά από τη μάνα κτλ. Και οι παππούδες όλοι μαζί, ας πούμε, προχωράμε σαν οικογένεια. Και ο Θεός το χαίρεται αυτό και ο Θεός, ας πούμε, γράφει ότι στους μονομένους κατοικίζει η οικογένεια, γιατί πλούτος, λέει, εκεί στις παροιμίες, πλούτος, λέει, και κληρονομιά έρχονται από τους γονείς μας, αλλά η ανάρετο γυνή έρχεται από τον Κύριο και εννοεί τη γυναίκα. Δεν εννοεί εσύ να πάρεις έναν άλλον μαντράχαλο και δεν τον ονομάσεις η γυναίκα μου. Το έχω πει μια φορά, ας πούμε, άλλοι, ότι στο αεροδρόμιο έτσι που μπαίναμε στριμώχτηκα και μου λέει ένας, μην πειράσει τη γυναίκα μου, έτσι απειλητικά. Λέω, συγγνώμη, δεν έχω πράξει τη γυναίκα σου, αλλά με σμπρώχνουν άλλοι, λέω, και σωστά, συγγνώμη, λέω, έτσι πολύ ευγενικά. Αλλά λέω, πού είναι η γυναίκα σου? Να, αυτός εδώ, λέει, αυτή εδώ. Και βλέπω και ένα κοντό χοντρό σαν αυτόν, όμοιοι δηλαδή. Μου λέω, εντάξει, λέω, προχωρήστε. Αλλά πού θα πάτε? Λοιπόν, άντρας και αλλοιώνεται δηλαδή η φύση της εντολής του Θεού, αυξάνεται και πληθύνεστε και να έχετε μια γυναίκα και έναν άντρα κτλ. Και μάλιστα επειδή ψηφίζονται και νόμοι τώρα σε κάθε κράτος, όπως έγινε και στην Ελλάδα τώρα, παρόλο τις διαφωνίες ορισμένων ηγετών, εγώ το συγχαίρω αυτούς δηλαδή. Αυτοί λοιπόν οι οποίοι αυτή την ώρα, αυτοί οι οποίοι, ας πούμε, υλοποιούν αυτούς τους νόμους, είναι για να μην προσβάλλονται αυτοί, γιατί ο άντρας δεν μπορεί να γίνει ποτέ γυναίκα ή μητέρα, ούτε και μπορεί και να νοθετεί με νοθεσία Θεού, ας πούμε, ένα παιδί. Αυτό το παιδί είναι χαμένο με τους νόμους, ας πούμε, και αυτοί βέβαια που τους θεσπίσαν είναι σίγουρα, ας πούμε, ότι ήχρονται ενάντια από το Ευαγγέλιο, ασχέτως αν τους βλέπεις τη θρησκεία μπροστά στον επίσκοπο κτλ. Πολλοί από αυτούς και με τη θρησκεία είναι ένα, δεν έχει διαφορά. Ο ένας έχει δηλαδή αυτή την εμφάνιση τη θρησκόληπτη, τη φαρισαϊκή, και ο άλλος έχει το κουστούμάκι του, το Louis Vuitton κτλ. Όλα προσεγμένα, μισθό μεγάλο, βίλες στην Εκάλη, σε διάφορα στην Κηφισιά κτλ. Έχουν το δικό τους το μαγαζί που θα πιούν τον καφέ, εκεί είναι όλα ελεγμένα κτλ. Προσεγμένα, έχουν την έπαυλη στο νησί κτλ. Την οποία νοικιάζουν, δηλαδή, αλλά εξ όνου που ξέρω μέσα από την Αγία Γραφή ότι σκοπεί το χαμόγελο μια μέρα, αλλά εν πάση περιπτώσει το θέλημα του είναι να σωθούν, γιατί και αυτά είναι δημιουργήματά του, δεν είναι δηλαδή εξωγήινοι. Αλλάζει η φύση. Πολύ λίγοι είναι αυτοί που αντιστέκονται, και αυτοί που αντιστέκονται απειλούνται με πόλεμο, και το βλέπετε στις μέρες μας τι γίνεται στην Ευρώπη. Η Ευρώπη ενώνεται για να φέρει δηλαδή τους δικούς του νόμους, γι' αυτό ενώνεται, και βλέπετε προχθές εγκρίθηκε λοιπόν, επειδή μπλοκάραμε εμείς εδώ στην Αμερική πακέτα μεγάλα, γιατί η Αμερική δεν είναι το AT machine δηλαδή της Ουκρανίας, το μπλοκάρανε οι σοφοί αυτοί βουλευτές, και είδες η Ευρώπη σε απάντηση ενώθηκαν, και παρόλο τη φτώχεια που τους δέρνει τώρα, και παρόλο ότι τα συλλαλητήρια είναι το ένα μετά το άλλο, εν τούτης δώσαν 50 δις, και μάλιστα σε μια χώρα που παράγει θύματα χριστιανούς αυτή την ώρα, γιατί υπάρχουν πολύ καλοί πιστοί και πολύ καλές εκκλησίες στην Ουκρανία. Υπάρχουν πολύ καλοί άνθρωποι, αλλά αυτοί όμως δυναστεύονται από τους ενάντιους. Και μάλιστα υπάρχει και μεγάλη διαφορά, διότι το μισό από αυτόν τρώνε αυτά τα λεφτά, δεν πάνε εκεί που πρέπει, και με τα λεφτά αυτά περνάνε καλά. Βλέπετε κάθε μέρα πιάνουν και έναν, ας πούμε, ο οποίος τα οικονόμησε.
Και όταν το ρωτάνε πού τα βρήκες, είναι από τις δωρεές, ας πούμε, της Ευρώπης και της Αμερικής. Βέβαια, πολύ λίγοι αντιστέκονται σε αυτό το πρόγραμμα. Λοιπόν, υπάρχει, ας πούμε, σήμερα η μετανάστευση. Βλέπετε, προφήτευσε ένα ο Θεός ότι η μετανάστευση τις έσχατες μέρες μέσω του Δανιήλ θα αυξηθεί και οι άνθρωποι θα περιτρέχουν από το ένα μέρος στο άλλο. Βέβαια, ο λόγος του Θεού είναι πάντα ωραίος και πάντα επίκαιρος κτλ. Σήμερα όμως γίνεται το άλλο. Ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών, ο οποίος βρίσκει λεφτά πάντα γιατί είναι υπό εξουσία, ένα μεγάλο κτίριο όλοι αυτοί οι ανεγκέφαλοι, λοιπόν πληρώνουν ανέτοιμους άνθρωπους να μπουν μέσα σε ένα πολιτισμό για να ταράξουν τη ψυχία τους, γιατί πολλοί από αυτούς είναι τρομοκράτες. Και πληρώνονται και βρίσκονται σπίτια για αυτούς και τα λοιπά και έρχονται ελεύθερα χωρίς τίποτα, παίρνουν ας πούμε την άδεια, παίρνουν την green κάρτα και κάποιοι άλλοι οι οποίοι νομίμως ήρθαν και τα λοιπά περιμένουν 2 μέχρι 4 χρόνια για να πάρουν την green κάρτα και άλλα 3,5-5 χρόνια για να πάρουν το διαβατήριο το αμερικάνικο. Εγώ είδα πολλούς στη γραμμή της προσευχής σχεδόν σε αγανάκτηση ανθρώπων απογοητευμένων. Έχω λέει 35 χρόνια, λέει, σε παρακαλώ προσευχή σου, λέει, να πάρω ένα διαβατήριο, λέει, θέλω να πάρω κι εγώ ένα διαβατήριο, αφού είμαι εδώ, ζω εδώ, έκανα παιδιά και τα λοιπά. Αυτά είναι, λέει, Αμερικανάκια. Γιατί δεν μου δίνει, λέει, η κυβέρνηση, λέει, αυτό τέτοιο. Λέω, κοίταξε να δεις, αν ήσουν, λέω, από την Αϊτή ή ήσουν από την Αφρική και τα λοιπά και ερχόσουν με καράβι έξω από το σύνορο, θα υπήρχε λύση για σένα. Εξασφάλισες το μέλλον σου αν ερχόσουν. Αλλά επειδή έχεις αυτά τα προσόντα της υπακοής, δεν σε θέλουν τέτοιον. Τι να σε κάνουν σένα. Η γεμάτη, η Αμερική έχει φτάσει στα 400 εκατομμύρια. Λοιπόν, τι να σε κάνουν σένα. Αυτοί θέλουν μέσα από τα state τα οποία, ας πούμε, κυβερνούν, όπως είναι η Καλιφόρνια εκεί και τα λοιπά, να φέρουν την αναρχία και το χάος. Δεν νομίζω ότι μιλάω για άσχετα πράγματα για τους Έλληνες, γιατί βλέπετε στα νησιά τι γίνεται. Κάθε φορά και σε ένα νησί, χθες ήταν ένα στη Λέσβο, 58 άτομα πόσο τα έφερε εκεί πέρα και ο ίδιος ήταν από αυτούς τους λύκους που λένε, ας πούμε, της Τουρκίας. Τον πιάσαν βέβαια μετά από καταδίωξη οι Έλληνες, αλλά δεν ξέρω το μέλλον τους, ας πούμε, γιατί δεν έχω πλέον εμπιστοσύνη, ας πούμε, σαν πολίτης, λέω, στη δικαιοσύνη, επειδή η δικαιοσύνη λειτουργεί, δηλαδή χιλιάδες αιτήσεις γνήσιες μέσα στα συρτάρια τους δεν τις ακουμπάνε. Δεν έχουν εκεί πέρα, ας πούμε, και τα λοιπά. Πού και πού διαμαρτύρεται κανένας βουλευτής, τίποτα. Και είδα, λέει, εκεί στον προφήτη τον τόπο, λέει, της δίκης και εκεί ανομία και αμαρτία. Να μην χρησιμοποιήσω την έννοια, τα κάνουν πλακάκια, αλλά το χρήμα σίγουρα είναι όπως είναι ο Κύριος σε εμάς. Ο Κύριος σε εμάς είναι ο Μεσίτης μεταξύ Θεού και ανθρώπων και δεν μπορείς να πλησιάσεις τον Θεό εξών από αυτόν τον Μεσίτη. Πράξεις των Αποστόλων 2:13-14, εκεί θα το δεις. Αυτοί όμως χρησιμοποιούν το χρήμα, στην Ελλάδα το λένε λάδωμα. Εδώ στην Αμερική χρησιμοποιούν άλλος όρος. Ο θείος Σαμ. Δηλαδή και όλα καλά, όλα ανθερά. Και οι λύσεις αμέσως. Το χρήμα ανοίγει πόρτες. Αλλά για τους αμαρτωλούς. Γιατί στο Θεό δεν επηρεάζεται ο Θεός από τέτοια πράγματα. Λοιπόν, είναι ο οργανισμός. Επίσης υπάρχει ένας άλλος μεγάλος οργανισμός, να προσεύχεστε να διαλύσουν αυτοί οι οργανισμοί, διότι είναι συνοδοιπόροι του σκοταδισμού. Είναι το Παγκόσμιο Φόρουμ Υγείας. Εκεί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος και με το επιτελείο του, αλλά και αυτός δεν είναι μέσα στο νορμάλ, γιατί σήμερα οι θέσεις αυτές οι κυβερνητικές θα πλαισιωθούν σιγά σιγά, θα με δείτε,
με τον Αντίχριστο, ο οποίος ας πούμε ήταν και γκέι, είναι και ομοφυλόφιλος, καθαρά το λέει πλέον η Αγία Γραφή, και δεν θα έχει επιθυμία σε γυναίκας και τα λοιπά, θα είναι εξωθενημένος, δεν θα έρθει με πολύ φραμπαλά δηλαδή, και αυτός θα τοποθετήσει τους δικούς του ανθρώπους, δηλαδή όμοιος στον όμοιο αϋπελάζει. Έτσι θα γίνει, δηλαδή όμοιος στον όμοιο. Θα κάνει support δηλαδή τις απόψεις. Αυτός ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας δηλαδή, ο οποίος κυβερνάται και πολλοί παρδαλοί είναι μέσα σε αυτόν τον οργανισμό, σήμερα κυβερνάται και τα προγράμματά τους και τα λοιπά έχουν μορφή ευσεβίας, είναι σοβαρές οι ανακοινώσεις του κατά αυτούς, τον ακούν ας πούμε και το σέβονται πολύ. Πολλοί χρησιμοποιούν τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, αυτά λέει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας κτλ. Μα τι λέει, αυτά είναι άνοια όλα με το Ευαγγέλιο. Αυτοί λοιπόν στρατεύονται κατά της υγείας του ανθρώπου, κατά της χαράς που σε προσχεδεί ο Θεός, κατά το χαμόγελο που υποσχέθηκε αν τον καλέσεις θα έρθει να σε δει, κατά του Ευαγγελίου κτλ. Κατά του ιδιοκτήτη, του δημιουργού αυτής της γης, γιατί αυτοί είναι όλοι λαθρέοι στη γη. Ήρθανε λαθρέως και λαθρέως θα φύγουν. Μην έχετε καμιά έτσι, πανικοβληθείτε για αυτά που σας λέω κτλ. Είναι μεν τρομερά, αλλά έχουν διδακτικό χαρακτήρα. Να σου δείξω δηλαδή ότι υπάρχει, όπως λένε εδώ στην Αμερική, breakthrough in hardship. Δηλαδή άνοιγμα και προσπέρασμα σε καιρούς δυσκόλους, σε καιρούς στεναχωρίας. Έτσι μας τα είπε ο Κύριος, νομίζω ότι πρέπει να τα αποδεχθούμε. Λοιπόν, εξάλλου δεν μας έκρυψε και τίποτα ο Κύριος, είπε ότι είναι στενή και θλιμμένη η οδός. Και λίγοι είναι αυτοί που την βρίσκουν. Είπε μάλιστα ότι πλούσιοι πολύ δύσκολα λέει να έρθουν στη Βασιλεία των Ουρανών, γιατί η καμήλα λέει περνάει λέει μέσα από τη βελόνα, την τρύπα της βελόνας. Αλλά ο πλούσιος ας πούμε, αν και εγώ είχα την πληροφορία όταν έγραφα ένα βιβλίο, το πρώτο μου είπε ο Κύριος ότι εγώ για τις ανάγκες του Ευαγγελίου θα χρησιμοποιήσω ανθρώπους που έχουν πλούτο για τη δόξα μου, αλλά αυτοί είναι ιδιαίτεροι άνθρωποι, ξέρουν που δίνουν, γιατί το δίνουν, τι δίνουν, πόσα δίνουν, είναι όλοι λαροί δότες και αυτού παραδέχομαι την Αμερική, έχει πάρα πολλούς οι οποίοι βοηθάνε όχι μόνο την Αμερική αλλά και τους έξω. Λοιπόν, αυτά είχα να πω σήμερα. Βέβαια μέσα στην ατζέντα είναι και άλλα πράγματα, αλλά έλλειψη χρόνου. Δεν θέλω πολλά να σου πω αυτόματα, αλλά αισθάνθηκα σήμερα μέσα στο πνεύμα μου να τα πω και να προσεύχεστε. Ακούμπησε δηλαδή το βίντεο και προσεύχω να μην με το μπλοκάρουν, ούτε να το λογοκρίνουν, αλλά να τα αφήσουν να μιλήσει μέσα στις καρδιές ειλικρινών ανθρώπων. Γιατί ήδη είμαι μπλοκαρισμένος σε πολλά θέματα τα οποία λέγω και δεν είμαι ας πούμε εγκεκριμένος για κάποια πράγματα που κάνω. Δεν αρέσει δηλαδή στην νέα τάξη πραγμάτων, δεν αρέσει στον Αντίχριστο αυτά τα οποία ας πούμε ο Θεός, τις νίκες που μας έδωσε μέσα από την προσευχή, μέσα από την νηστεία, μέσα από την αγάπη μας που προσπαθούμε να δείξουμε προς το ανθρώπινο γένος. Αλλά εμάς δεν μας ενδιαφέρει το τι κάνουν αυτοί, το τι πιστεύουν για μας. Εμείς συνεχίζουμε με τον ίδιο κυβερνήτη. Αν θέλεις να γίνεις ένας κυβερνήτης, μπες μες στο καράβι του Θεού και αν έχεις ηγετικά προσόντα, πες στον Κύριο να σε κάνει ένα ηγέτη. Όταν ο Κύριος σε κάνει ηγέτη, θα σου δώσει λίγο χρόνο να μαθητεύσεις κάτω από ένα κατάλληλο άνθρωπο και μέσα πάντα από τις Αγίες Γραφές. Και εκεί επάνω εγώ σε ευλογώ να γίνεις ένας ηγέτης ενός μεγάλου πολεμικού σκάφους που είναι η Εκκλησία σου, αλλά να μην ψάχνεις ήρεμα νερά λίμνης ή νερά μεγάλων ποταμών να τα διαβαίνεις ή παραλιακές καταστάσεις άπνοιας. Να προσεύχεσαι ο Θεός να σε αξιώσει να μάθεις το καράβι σου να πάει μέσα από κύματα, μέσα από θύελλες
Γιατί αυτό ήταν το θέλημα του Θεού, όταν ο Κύριος λέει τους ανάγκασε τους μαθητάς του να μπουν μέσα στο καράβι. Είχε ένα σκοπό, ένα διδακτικό σκοπό. Γι' αυτό λοιπόν όταν μπεις εσύ μέσα στα μεγάλα κύματα, τότε μόνο μπορείς να γίνεις ένας ικανός και πολύτιμος καπετάνιος. Όσο μαθαίνεις να ταξιδεύεις δηλαδή σε ήρινες και γαλήνιες θάλασσες, είναι ότι η εκκλησία σου, ας πούμε, φυτοζωή. Είναι ότι το νεράκι που τρέχει είναι πολύ λίγο. Είναι διότι η συνάθρηση την οποία έκανες δεν εκπληρεί το σκοπό με τον οποίο εκλήθης. Γιατί μια αληθινή εκκλησία φέρνει ταραχή. Αν δεν πιστεύεις σε μένα, διάβασε τι έγινε εκεί στην Πεντηκοστή, τη μέρα της Πεντηκοστής στο Ανόγειο. Διάβασε όσες εκκλησίες, τι πέρασαν οι πρώτοι χριστιανοί. Διάβασε τι περνάνε σήμερα στην Τουρκία, αυτοί που χιλιάδες Τούρκοι, όμορφοι αδελφοί μας, είναι υπόγεια και μαζεύονται και κάνουν κοινωνία με τα λίλων. Λοιπόν, εκεί επάνω βλέπεις τις καρδιές των χριστιανών. Όχι τραλαλά και παλαμάκια και όλα καλά και όλα ανθυρά. Δεν είναι όλα καλά. Αν είσαι άνθρωπος του Θεού, θα δοκιμαστείς, θα γίνεις δακτοδεικτούμενος, θα σε αποβάλλουν οι άνθρωποι, θα σε πούν λόγια τα οποία δεν ταξίζεις να τα ακούς, θα σε πούν και ψεκασμένο, θα σε πούν ότι έπεσες και από τις σκάλες, πολλά θα σου πούν, αλλά εσύ πρέπει να μείνεις στερεός μέχρι τέλος. Και μετά έρχεται το στέφανος της ζωής, το αποκορύφωμα. Να γίνεις νικητής, τελικός νικητής. Και εσύ και εγώ. Και εγώ εύχομαι το χρήσμα του Θεού να σου δώσει γνώση καταρχήν. Να σου δώσει επίγνωση. Να σου δώσει θάρρος. Έτσι. Να πάρει το φόβο αν υπάρχει μέσα σου. Και να μπεις μέσα στο πρόγραμμα της Διαθήκης του Κυρίου. Και εκεί θα απολαύσεις και θα γνωρίσεις και θα εξακολουθείς να γνωρίζεις τον Κύριο τώρα, αλλά μέχρι και τις συντελείες των αιώνων. Σε αγαπώ και σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου που είχες το χρόνο να με ακούσεις. Εγώ σε ονομάζω ευλογημένο. Αμήν.